Καλησπέρα. Η ερώτηση δεν πρέπει να είναι αν θα χρησιμοποιήσω κοινωνικά δίκτυα για την υποστήριξη έβρεση εργασίας. Η σωστή ερώτηση πλέον θα είναι πώς θα τα χρησιμοποιήσω σωστά, πώς θα τα χρησιμοποιήσω με έναν τρόπο ώστε να με υποστηρίξουν στην έβρεση εργασίας. Δεν είναι ερώτηση αν θα τα χρησιμοποιήσω πλέον, αλλά πώς. Και εμείς βρισκόμαστε σήμερα εδώ για να σας δώσουμε κάποιες ιδέες, να σας προβληματίσουμε, να σας δείξουμε πώς άλλοι υποψήφοι οι οποίοι βρήκαν εργασία μέσω κοινωνικών δικτυών λύσαν αυτό το θέμα. Υπάρχουν απεριόριστες λύσεις πώς να χρησιμοποιήσω το κοινωνικό δίκτυο. Το παν πρέπει να είναι κάτι ταιριαστό σε εσάς. Το πιο κακό που μπορεί να γίνει είναι απλά ένα copy-paste, το οποίο συμβαίνει δυστυχώς πάρα πολύ στον καιρό μας. Οπότε εμείς θα σας δείξουμε λίγο τρόπους που θα σας κάνουν να ξεχωρίσετε λίγο από τη μάζα, γιατί αυτό είναι το σημαντικό σήμερα, εφόσον λαμβάνουμε για μια θέση εργασίας άνω των 100 βιογραφικών, θα πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να ξεχωρίσουμε με τα εργαλεία που έχουμε στην διάθεσή μας. Πάμε στο επόμενο. Για τι θα μιλήσουμε σήμερα. Όπως βλέπετε, το πρώτο κομμάτι αφορά όντως το κοινωνικό δίκτυο και πώς αλλάζει την έβρεση εργασίας πλέον για εσάς, πώς θα την αλλάξει αν είστε ήδη στην έβρεση εργασίας ή αν είστε ακόμα φοιτητές και θα την αλλάξει πολύ σύντομα. Το σημαντικότερο είναι ότι θα δείτε σε πολλά παραδείγματα ότι και σαν φοιτητές, τουλάχιστον 2 χρόνια πριν αποφοιτήσετε, θα πρέπει να προβληματιστείτε και να αρχίσετε να χρησιμοποιείτε τα κοινωνικά δίκτυα με τον σωστό τρόπο, γιατί το χειρότερο είναι να τα χρησιμοποιήσουμε τα κοινωνικά δίκτυα από τη στιγμή που τα χρειαζόμαστε. Πρέπει καταρχήν να στήσουμε ένα δίκτυο δικό μας για να είμαστε πετυχημένοι. Θα μιλήσουμε για την business card, γιατί το LinkedIn κατά κάποιο τρόπο είναι ένα επαγγελματικό Facebook. Είναι ένας τρόπος να υπάρχει ένα προφίλ επαγγελματικό, να μπορεί να βάζουν τις δεξιότητες μου, τις επιτυχίες μου, είτε για να προωθώ τα προϊόντα μου, την υπηρεσία μου, είτε για να βρίσκω καινούρια δουλειά. Υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι με το οποίο το LinkedIn μπορεί να με υποστηρίξει. Θα δούμε αρκετά από αυτά. Στο τρίτο κομμάτι θα ασχοληθούμε με το προφίλ, το ποιος είναι ο σωστός τρόπος για να φτιάξουμε ένα προφίλ, αν δεν έχουμε ήδη ένα, και αν έχουμε ένα, να ξανακάνουμε λίγες σκέψεις επάνω σε αυτό, αν αρκεί, και να μιλήσουμε για προβλήματα τα οποία έχουν προβληματίζει πολλούς υποψήφιους στο παρελθόν με το προφίλ τους και πώς εμείς υποστηρίξαμε να το λύσουν αυτό. Επειδή τα workshop που οργανώνουμε εμείς ποτέ δεν είναι απλά μία presentation και θέλουμε πάντα και τη συμμετοχή από τους υποψήφιους που βρίσκονται εδώ, έχουμε προετοιμάσει σήμερα 2 πρακτικές ασκήσεις, στις οποίες θα χρειαστούμε και τη συμμετοχή σας, οι οποίες θα σας δείξουν με κάποιους τρόπους τι απαιτείται από εσάς αναπόφοιτους, από τις μεγάλες επιχειρήσεις και από τις μικρομεσαίες, ό,τι αφορά πάντα την προετοιμασία σας και το κοινωνικό δίκτυο. Θα μιλήσουμε για το πώς ακριβώς μπορώ να αναζητήσω στο LinkedIn εργασία. Υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι. Δεν θα μιλήσουμε για τον τρόπο ότι πηγαίνω, ψάχνω μέσα job search μία θέση και στέλνω βιογραφικό. Αυτό είναι ξεπερασμένο. Πλέον υπάρχουν άλλοι τρόποι. Πλέον υπάρχουν πάρα πολλές θέσεις στο LinkedIn, τις οποίες πουθενά δεν τις βρείτε σε κάποιο άλλο job site, σε κάποια αγγελία. Οπότε πρέπει να βρούμε έναν τρόπο αυτές τις θέσεις εργασίας και αυτούς τους ανθρώπους να γνωρίσουμε, οι οποίοι παίρνουν αποφάσεις. Θα μάθουμε πώς μπορούμε να έρθουμε σε επαφή με αυτούς που όντως θα πάρουν την τελική απόφαση και που όντως μέσα από τα 200 βιογραφικά που λάβανε για την θέση junior θα επιλέξουν εσάς μαζί με άλλους για να σας καλέσουν και να σας γνωρίσουν από κοντά. Τέλος, θα μιλήσουμε για τις διαφορετικές άλλες τεχνικές του LinkedIn, όπως τα recommendations, πάρα πολύ σημαντικό, συστάσεις, όπως τα διάφορα group που υπάρχουν, όπως υπάρχουν και στο Facebook τα διάφορα group ενδιαφέροντος, υπάρχουν και στο LinkedIn, απλά εδώ τα χρησιμοποιούμε με έναν διαφορετικό τρόπο. Επίσης, θα κλείσουμε με ένα εξίσου σημαντικό θέμα, το οποίο σημαίνει σε καμία περίπτωση το LinkedIn δεν είναι μια λύση που απλά την κάνω και είμαστε OK και συνεχίζω κανονικά. Είναι ένα
ένα μέσον, ένα εργαλείο, το οποίο πρέπει συνεχώς να εξελίσσεται και συνεχώς να το δουλεύω, συνεχώς να το αναπτύσσω, όταν αλλάζει κάτι στην θέση εργασίας, όταν γράφω μια πτυχιακή, όταν γράφω ένα master thesis, να ενημερώνω το πρόφιλ μου για ποιο θέμα γράφω, ποια μέσα χρησιμοποιώ, ποια προγράμματα υπολογιστών, ποια CAD για τους μηχανικούς, ποια πρόγραμμα προγραμματισμού για τους IT υποψήφιους. Είναι πάρα πολλά πράγματα που θα δούμε αργότερα. Πάμε παρακάτω. Τώρα, το πιο σημαντικό για μένα όταν ήμουν φοιτητής ήταν όταν άκουγα για μια τέτοια εκδήλωση ποιος θα είναι αυτός που θα μας μιλήσει, για ποιο λόγο είναι αυτός που θα έρθει εδώ να μας μιλήσει. Σημαντικό να σας πω 2-3 πράγματα, για ποιον λόγο είμαι εξειδικευμένος για το θέμα που θα μιλήσω. Και ο νούμερο 1 λόγος φυσικά είναι ότι διευθύνω μια επιχείρηση η οποία έχει ως βασική έδρα τη Θεσσαλονίκη. Είμαστε ένα γραφείο έβρησης εργασίας, το οποίο είναι εξειδικευμένο για θέσεις για πτυχιούχους στο εξωτερικό. Αυτό είναι πολύ σημαντικό να ξέρετε, γιατί πάρα πολλές από τις συμβουλές που θα ακούσετε, δυστυχώς θα αφορούν μόνο την έβρεση εργασίας στο εξωτερικό, γιατί πάρα πολλά από αυτά τα εργαλεία δεν χρησιμοποιούνται ακόμα τόσο βαθιά στην Ελλάδα. Αλλά είναι σίγουρα σημαντικό να προγραμματιστούμε για αυτό το πράγμα. Ο δεύτερος λόγος για τον οποίο μπορώ να μιλήσω για αυτό το θέμα είναι ότι, έχοντας ζήσει και εργαστεί σε 4 διαφορετικές χώρες ως σύμβολος επιλογής προσωπικού, έχοντας δει διαφορετικά πράγματα, έχοντας γνωρίσει πάρα πολλούς Έλληνες όπως εσάς στην ηλικία σας και στην κατάστασή σας, οι οποίοι αναζητούσαν εργασία και τους υποστηρίξαμε, έχω να σας πω πολλά παραδείγματα από παιδιά τα οποία, όπως και εσείς τώρα, βρίσκονται στην ίδια θέση. Πέρσι κάναμε ένα σεμινάριο επίσης με το Γραφείο Διασύνδεσης του Αριστοτελείου. Ήταν περίπου σχεδόν ο ίδιος αριθμός φοιτητών πάλι εδώ. Στο επόμενο εξάμηνο μετά την εκδήλωση κάναμε μια καταμέτρηση και καταφέραμε να υποστηρίξουμε 10 από τα άτομα που βρισκόταν στο σεμινάριο να βρουν μια θέση στο εξωτερικό. Οπότε προφανώς ίσως να το καταφέρουμε και αυτό ξανά σήμερα. Είμαστε στην διάθεσή σας γι' αυτό. Για ποιον λόγο είμαστε εξειδικευμένοι να μιλήσουμε? Σαν σύμβολος επιλογής προσωπικού ασχολούμαι τουλάχιστον 50% του χρόνου μου με τα social media, με το LinkedIn, το οποίο σημαίνει ότι τουλάχιστον 4 με 5 ώρες την μέρα ασχολούμαι με το LinkedIn, ασχολούμαι με διάφορα άλλα site, τα οποία είναι εξειδικευμένα, όπως είναι το Facebook, όπως είναι το Twitter, όπως είναι για τους γερμανόφωνους το Xing και πολλά άλλα site, όπως είναι το YouTube, όπως είναι το MyVideo και πολλά άλλα. Επίσης, για να έχετε μια εικόνα για τι παραδείγματα θα συζητάμε τώρα, κάποιοι πελάτες μας με τους οποίους συνεργαζόμαστε και οι οποίοι αναζητούν από την Ελλάδα αυτή την περίοδο αξιόλογους νέους ανθρώπους, εξειδικευμένους, οι οποίοι δεν έχουν την ευκαιρία τους εδώ και έχουν τις πόρτες ανοιχτές για να τους καλωσορίσουν και να τους εξελίσσουν φυσικά στον τομέα. Όπως βλέπετε, πάρα πολλές εταιρείες αυτοκινητοβιομηχανίας, αλλά όχι μόνο. Όπως βλέπετε, υπάρχουν τηλεεπικοινωνίες και πολλά άλλα. Αυτά είναι κάποια παραδείγματα που προφανώς είναι γνωστά για όλους σας, σαν εταιρείες. Υπάρχουν όμως και πάρα πολλές αξιόλογες μικρομεσαίες επιχειρήσεις, οι οποίες προσφέρουν θέσεις εργασίας. Ας ξεκινήσουμε το σεμινάριο μας, βλέποντας ένα βίντεο, στο οποίο επάνω θα κάνουμε την πρώτη συζήτησή μας.
κάποια ενδιαφέρον νούμερα για να ξεκινήσουμε τη συζήτηση. Όπως βλέπετε, πλέον όντως είναι κάτι το πάρα πολύ σημαντικό και εφόσον γίνεται κάτι σωστό ή κάτι λάθος, παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο για την επιτυχία μιας εταιρείας μέσω των social media. Με το να έχω μια κακή κριτική online σε κάποιο social media, μπορεί να τη διαβάσουν πάνω από 1 δισεκατομμύριο ανθρώποι. Με το έχω κάτι θετικό επίσης. Οπότε ανεβάζει και πάρα πολύ την ευκαιρία και για Έλληνες και για ελληνικές επιχειρήσεις να είναι πιο πετυχημένες παγκοσμίως. Συνεχίζουμε. Ναι. Διάλεξα 3 quotes για να τα δούμε λίγο πιο ενδεικτικά από 3 διευθύνων σύμβουλους από μεγάλες επιχειρήσεις, όπως είναι η eBay, όπως είναι η Amazon και η Google. 3 εταιρείες οι οποίες ωφελούνται πάρα πολύ από τα social media. Και όπως βλέπουμε στο πρώτο, από τον CEO της eBay, που λέει «Networking is not about hunting», δεν είναι κυνήγι, «it's about farming». Οπότε, αυτό που θα μάθουμε σήμερα είναι ότι και να αναζητούμε εργασία είναι λάθος ο δρόμος στο να πηγαίνουμε απευθείας σε αυτό το στόχο. Πρέπει να βρούμε το σωστό δρόμο για να επικοινωνήσουμε τις επιχειρήσεις, για να μας πάρουν με καλό μάτι κατά κάποιο τρόπο. Marketing is no longer stuff you make, but stories you tell. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πλέον, όντως, τα προϊόντα είναι σε δεύτερη μοίρα. Πλέον, η επικοινωνία και πώς τα πουλάμε μέσω social media είναι πολύ πιο σημαντικά. Όχι μόνο τα προϊόντα, αλλά και εμείς πώς μπορούμε να προβληθούμε από τα social media. Αυτό που λέγαμε τώρα, αν έναν πελάτη δεν τον ευχαριστήσουμε στην κανονική ζωή, μπορεί να το πει σε 6 φίλους. Αν τον δυσαρεστήσουμε μέσω και το μιλήσει μέσω ίντερνετ, μπορεί να το πει σε 6.000 φίλους. Αυτό νομίζω τα λέει όλα. Πάμε να δούμε εξειδικευμένα τώρα για το κομμάτι πώς θα μας βοηθήσει το social media στην έβρεση εργασίας. Διαβάσαμε ένα νούμερο που εμένα με ενδιαφέρει πάρα πολύ, είναι ότι 47% των εταιριών, μόλις λάβουν ένα βιογραφικό, τσεκάρουν άμεσα τα profile, π.χ. στο LinkedIn. Με λογικούς ρυθμούς και σε πανεπιστήμια που κάνουν την παρουσίαση αυτήν στο εξωτερικό, ο αριθμός των υποψηφιών που έχουν ήδη LinkedIn profile πρέπει να ξεπερνάει άνετα τα 95%. Δεν ξέρω αν συμβαίνει εδώ το ίδιο. Αν δεν συμβαίνει, είναι μια καλή σκέψη μετά την εκδήλωση αυτή να ασχοληθείτε λίγο με το θέμα, γιατί πλέον είναι απαραίτητο. Και είναι απαραίτητο για διαφορετικούς λόγους. Θα σας πω ένα παράδειγμα, γιατί θέλουμε να μιλάμε με πρακτικά παραδείγματα, πώς ένας υποψήφιος, ο οποίος ενδιαφέρθηκε για μια θέση στην εταιρεία Google,
και μπόρεσε να κερδίσει αυτή τη θέση ανάμεσα σε 2.000 άλλους υποψήφιους, οι οποίοι ενδιαφέρθηκαν για την ίδια θέση. Σίγουρα δεν είχε καλύτερο βιογραφικό. Σίγουρα το βιογραφικό του μπορούσε να συγκριθεί άνετα με 200-300 άλλα που είχαν στείλει. Τι είχε κάνει ο υποψήφιος? Ο υποψήφιος, μία μέρα πριν στείλει το βιογραφικό του, ενώ είχε εξασφαλίσει ότι είχε όλα τα στοιχεία που αναζητούσε η Google για τη συγκεκριμένη θέση, έκανε μία έρευνα και μπόρεσε να καταλάβει και κατά κάποιο τρόπο λίγο τη φιλοσοφία μιας εταιρείας όπως η Google, που ξεχωρίζει από τις άλλες, που σε καμία περίπτωση δεν θα πάρετε μια θέση αν εμφανιστείτε όπως εγώ σήμερα με ένα κουστούμι στην συνέντευξη. Δεν γουστάρουν τέτοιους τύπους. Εκεί και με παντόφλες, αν πάει κάποιος, αν είσαι σωστός άνθρωπος, θα τον πάρουνε. Τι είχε κάνει ο συγκεκριμένος υποψήφιος, που ήταν και Έλληνας, μία μέρα πριν στείλει το βιογραφικό του, είχε μπει στο LinkedIn profile του και στο κομμάτι του profile που μπαίνει άμεσα στο μάτι μόλις ανοίξουμε ένα προφίλ, είχε γράψει ένα μήνυμα, είχε σβήσει όλα τα άλλα που είχε γράψει και είχε γράψει ένα μήνυμα. Συγκεκριμένα, ο υπεύθυνος προσωπικού της Google, ο οποίος χειρίστηκε το βιογραφικό του, ήξερε με βάση το LinkedIn που είχε κάνει μια προεργασία και έρευνα, ότι είχε ένα συγκεκριμένο όνομα. Δεν θυμάμαι το όνομα, ας τον πούμε Γιώργο Παπαδόπουλο. Οπότε μπήκε στο προφίλ του, έσβησε όλα τα στοιχεία και έγραψε ένα μικρό κειμενάκι. Αγαπητέ κύριε Παπαδόπουλε, ευχαριστώ πολύ που επισκεφτήκατε το προφίλ μου. Είμαι πολύ θετικός να εργαστώ στην εταιρεία σας. Θα χαρώ πολύ να σας γνωρίσω από κοντά. Φυσικά ήταν ένα μεγάλο ρίσκο αυτό. Φυσικά θα μπορούσαν να συμβούν και 1.002 άλλα πράγματα. Αλλά έτυχε ακριβώς και στην περίπτωση που τους άρεσε πάρα πολύ αυτό που κάνανε, που με αυτόν τον τρόπο έδειξε ο υποψήφιος ότι ήθελε ακριβώς αυτή την εταιρεία, αυτή τη θέση. Γιατί αν είχε στείλει την μέρα πριν 100 άλλα βιογραφικά σε άλλες εταιρείες και επισκεφτόταν το profile του και βλέπαν αυτό το πράγμα, θα ήταν ένας λόγος να τον απορρίψουν άμεσα. Αυτός όμως έστειλε μόνο ένα βιογραφικό και ήταν τόσο αποφασισμένος, βρήκε έναν τρόπο να ξεχωρίσει από τους άλλους, τον καλέσανε την επόμενη μέρα και την μεθεπόμενη υπόγραψε το συμβόλαιο. Με αυτόν τον τρόπο μπόρεσε να ξεχωρίσει και μπόρεσε να κάνει κάτι που οι άλλοι δεν κάνουν. Φυσικά αυτό δεν μπορεί να λειτουργεί πάντα, αλλά τέριαζε πάρα πολύ στην φιλοσοφία και στην προσωπικότητα του υποψηφίου και έτσι μπόρεσε να κερδίσει τη θέση αυτήν. Μία πολύ σύντομη ανάλυση τι είναι το Facebook, το LinkedIn. Είναι κοινωνικό δίκτυο, είναι για business, για επαγγελματίες. Μέσω του LinkedIn μπορούμε να βρούμε θέσεις εργασίας, μπορούμε να δικτυωθούμε, μπορούμε να λάβουμε μέρος σε συζητήσεις που γίνονται επάνω στο θέμα που μας ενδιαφέρει. Θα βρούμε ενδιαφερόμενους ή ακόμα και φιλίες βγαίνουν μέσα από το Facebook, από το LinkedIn. Σαν παράδειγμα, στο LinkedIn υπάρχει και ένα group, το οποίο λέγεται Θεσσαλονίκη Networking, το οποίο είχα ιδρύσει εγώ και μέσω αυτού του group που έχει μεγαλώσει τώρα και είναι περίπου με 300 ή 350 μέλη, βρίσκονται πάρα πολλοί επιχειρηματίες από Θεσσαλονίκη, με τους οποίους συζητάμε διάφορα θέματα, τα οποία αφοράνε την επιχειρηματικότητα σε αυτή την πόλη. Σαν ένα παράδειγμα. Πάμε να δούμε λίγα πολύ σύντομα νούμερα. Κάθε δευτερόλεπτο το LinkedIn κερδίζει ένα νέο μέλος. 59% όλων των μελών θεωρούν και ενημερώνουν ότι το LinkedIn πλέον είναι το νούμερο 1 platform και social media που χρησιμοποιούν. 80% των εταιριών χρησιμοποιούν LinkedIn σαν εργαλείο για έβρεση εργασίας και για έλεγχο υποψηφιών. Πάμε λίγο πίσω μια στιγμή. Κάτι πάρα πολύ σημαντικό και αυτό πρέπει να το ενημερώσουμε και τους Έλληνες υποψηφίους. Εφόσον στέλνω ένα βιογραφικό σε μια επιχείρηση, στο εξωτερικό ή και στο εσωτερικό, αυτό δεν ενοχλεί, και δεν έχω και έχω και ταυτόχρονα π.χ. σαν ένα κομμάτι του βιογραφικού και τα social media sites που χρησιμοποιώ, δηλαδή αντί για να γράφω μόνο το τηλέφωνο μου και το email και όλα αυτά, πλέον μπορώ να βάλω και το LinkedIn, την LinkedIn διεύθυνσή μου, ώστε κάποιος που ενδιαφέρεται να μπορεί άμεσα να μπαίνει να βλέπει το προφίλ μου. Αυτό σημαίνει όμως ότι το προφίλ μου πρέπει να είναι up to date. Πρέπει να είναι ακριβώς όπως είναι το βιογραφικό. Δεν πρέπει ούτε καν ένας μήνας να διαφέρει από τις θέσεις που αναφέρω στο βιογραφικό, από τις θέσεις που αναφέρω στο LinkedIn profile μου. Εφόσον διαφέρουν νούμερα και το δουν αυτό σοβαρές επιχειρήσεις,
έχετε χάσει ήδη την ευκαιρία αυτήν. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. 3 από 4 μέλη χρησιμοποιούν very active το LinkedIn για να κερδίσουν νέους πελάτες, να ψάξουν δουλειά και να βγάλουν κάπου αυτό. Δεν είναι απλά κάτι που το κάνω και περιμένω, είναι κάτι για να συμμετέχω και να προσπαθώ να κερδίσω κάτι από αυτό. Πάνω από 40% των μελών δουλεύουν σε επιχειρήσεις που είναι πάνω από 10.000 εργαζόμενοι. Πάρα πολύ σημαντικό. Το LinkedIn χρησιμοποιείται πάρα πολύ στις αγγλόφωνες χώρες. Αυτό είναι σημαντικό για να ξέρετε. Θα βρείτε πλέον στο LinkedIn και όλα τα σημαντικά στελέχη ελληνικών εταιριών. Πιστεύω ότι από όλες τις μεγάλες επιχειρήσεις στην Ελλάδα υπάρχει ένα profile κάθε HR manager και κάθε recruiter στο LinkedIn. Το πολύ σημαντικό για μας και ο τρόπος πώς μπορούμε να ξεκινήσουμε μια έρευνα εργασίας είναι ότι παραπάνω από 50% των μελών στο LinkedIn έχουν μια θέση στην οποία μπορούν να πάρουν αποφάσεις, μπορούν να κάνουν προσλήψεις, μπορούν να κάνουν πάρα πολλά πράγματα. Οπότε είναι ένα μέρος που μπορούμε όντως να προβληθούμε σωστά. Να δούμε λίγο πώς ακριβώς μπορούμε να ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε ένα LinkedIn profile και μετά θα το συζητήσουμε. A LinkedIn profile is the first step in controlling your identity online. What do people find when they Google your name? Try it now. If you're on LinkedIn, you can control one of the top results people will find. By filling out a LinkedIn profile, you provide an authoritative resource on your career. A complete profile communicates your professional brand and lets other LinkedIn members connect, communicate, and collaborate with you. A 100% complete profile includes a photo, an executive summary and skill set, education, 3 recent positions, and 3 recommendations from your connections. To get started, just click Edit Profile. Δεν θα έχουμε φυσικά τον χρόνο σήμερα μέσα σε 2 ώρες να σας δείξουμε ακριβώς τις τεχνικές, πώς θα φτιάξουμε το προφίλ, αλλά να σας προβληματίσω λίγο σε αυτό το θέμα επάνω. Είναι πολύ σημαντικό να χρησιμοποιούμε μια επαγγελματική φωτογραφία. Είναι πολύ σημαντικό να έχουμε όλες τις θέσεις εργασίας που έχουμε εργαστεί, όσο και ασήμαντες να φαίνονται σε πολλούς φοιτητές που έχουν, σαν παράδειγμα, εργαστεί σαν barkeeper το καλοκαίρι στη Χαλκιδική ή έχουν εργαστεί σαν σερβιτόροι σε κάποιο εστιατόριο. Με το να διαβάσω εγώ σαν σύμβουλος επιλογής προσωπικού ότι ένας υποψήφιος έχει εργαστεί 3 συνεχόμενα καλοκαίρια σε ένα συγκεκριμένο μπαρ στη Χαλκιδική και να ήταν υπεύθυνος ταμείου, σημαίνει αρκετά για μένα. Γνωρίζοντας ότι στην Ελλάδα δεν υπάρχουν οι μεγάλες επιχειρήσεις για να εργαστεί ο απόφοιτος ή ο φοιτητής στα φοιτητικά του χρόνια, βλέπω όμως ότι ένας άνθρωπος που είχε ένα μπαρ τον εμπιστεύτηκε 3 φορές χρήματα. Αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό πράγμα που πολλές εταιρείες το σέβονται, σαν ένα παράδειγμα. Με το να έχω εργαστεί σε διαφορετικά εστιατόρια σαν σερβιτόρος μπορεί να σημαίνει ότι έχω εξαιρετικές επαφές με πελάτες, ότι μπορώ να χειριστώ πελάτες και ανεξαρτήτως αν είστε μηχανικός, γιατρός, στέλεχος πληροφορικής ή οτιδήποτε, το σημαντικό πλέον είναι σήμερα να μπορούμε να συζητάμε με πελάτες. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό να αναφέρουμε και τέτοιες θέσεις εργασίας που ίσως να τις αφήνετε ακόμα έξω από το βιογραφικό γιατί θεωρείτε ότι είναι ασήμαντες. Είναι πολύ πιο κακό να διαβάζω ένα βιογραφικό και να βλέπω ότι εκτός από τις σπουδές του δεν έχει κάνει τίποτα. Θα θεωρώ ότι αυτός είναι sponsored by Daddy και πέρασε μια χαρά τα φοιτητικά του χρόνια. Προπάνω σε μια τέτοια πόλη όπως η Θεσσαλονίκη. Ξεκινάμε με το πρώτο κομμάτι του προφίλ, το profile headline, η επικεφαλίδα του προφίλ, που είναι ίσως το πιο σημαντικό πράγμα, γιατί αυτό είναι το πρώτο εργαλείο με το που εγώ, σαν headhunter, σαν σύμβουλος επιλογής προσωπικού, μπορώ να σας βρω. Εφόσον φανταστώ τώρα ότι έχω έναν υποψήφιο μπροστά μου, ο οποίος σπουδάζει στο Αριστοτέλειο ή τελειώνει τώρα τις σπουδές του στο κομμάτι marketing, είναι οικονομολόγος, εμβάθυνση του είναι marketing και αναζητεί τώρα κάποια θέση σε μια αγγλόφωνη χώρα, γιατί στην Ελλάδα δυστυχώς δεν βρίσκει κάτι.
θα πρέπει να σκεφτείτε ακριβώς ποιες είναι οι σημαντικές λέξεις τις οποίες ένας σύμβολος επιλογής προσωπικού, ένας HR manager θα χρησιμοποιήσει για να σας βρει εσάς. Οπότε, προφανώς μία λύση για αυτό το θέμα θα ήταν graduate, business, student, focus on marketing, is seeking an international opportunity. Οπότε, αυτό θα μπορούσε να είναι μια επικεφαλίδα από έναν απόφοιτο marketing. Το headline, η επικεφαλίδα που λέμε, είναι το slogan. Εδώ βλέπουμε Recent Honors Grad Seeking Marketing Position. Πάρα πολλά σημαντικά keywords, πάρα πολλές λέξεις, τις οποίες εγώ χρησιμοποιώ πάντα όταν κάνω μια αναζήτηση υποψηφιών. Και το recent είναι πολύ σημαντικό, γιατί εκτός συνόρων δυστυχώς ψάχνουν πάρα πολύ τους νέους απόφοιτους, τους οποίους μπορούν να εκπαιδεύσουν και να κερδίσουν για την επιχείρησή τους. Μπορείτε να δείτε και διάφορα άλλα προφίλ απόφοιτων και να πάρετε κάποιο inspiration που λέμε εδώ. Θα ήταν έτσι σαν ένα πρώτο ξεκίνημα να σκεφτείτε το δικό σας headline, το δικό σας στιχάκι, πώς θα μπορούσε να είναι για να ταιριάζει για το δικό σας προφίλ. Πάμε στο κομμάτι της εκπαίδευσης, το οποίο φυσικά για τους αποφοίτους είναι το πιο σημαντικό κομμάτι. Για να θεωρείτε ολοκληρωμένο το προφίλ σας ό,τι αφορά την εκπαίδευση, θα πρέπει να περιέχει φυσικά τον τίτλο, θα πρέπει να περιέχει πόσα χρόνια ακριβώς σπουδάσατε, ένα ακόμα πρόβλημα Ελλήνων φοιτητών σε σχέση με αποφοίτων από άλλες χώρες, επειδή με βάση αυτά που γνωρίζουμε εμείς, οι Έλληνες φοιτητές χρειάζονται κάποια χρόνια παραπάνω, ανεξάρτητα αν φταίνε ή όχι, από αποφοίτους άλλων χωρών. Οπότε αυτό είναι κάτι που απόφοιτοι με τους οποίους συνεργάζομαι δυσκολεύονται πάντα να εξηγήσουν σε μια συνέντευξη στο εξωτερικό, γιατί ο μηχανολόγος μηχανικός σπούδασε 8 χρόνια, ενώ είναι 4 ή 5 χρόνια με βάση τον νόμο, τέλος πάντων. Οπότε, θα πρέπει να μπει μέσα ο τίτλος, θα πρέπει να μπει μέσα η χρονολογία ακριβώς, θα πρέπει να μπει μέσα ο τίτλος της διπλωματικής σας εργασίας, θα πρέπει να μπει μέσα μια σύντομη περιγραφή της διπλωματικής, θα πρέπει να μπει μέσα τουλάχιστον 5, 6, 7 μαθήματα, τα οποία εσείς θα επιλέξετε και θα θεωρήσετε σαν πιο σημαντικά μαθήματα των σπουδών σας. Φυσικά, αν θέλετε να κινηθείτε έξυπνα, εδώ θα πρέπει να διαλέξετε κάποια τα οποία θα ταιριάζουν με τις θέσεις που θέλετε να αναζητήσετε. Εφόσον μιλάμε για έναν υποψήφιο ο οποίος ψάχνει μια θέση στο finance, φυσικά θα γράψει σαν core courses τα 5-6 πιο σημαντικά μαθήματα που είχε πάνω σε αυτό το τομέα, για να υποστηρίξει αυτό ακριβώς. Επίσης, εκτός από αυτό, αν έχετε λάβει μέρος ή αν έχετε κάνει μέσα στις σπουδές σας κάποια σεμινάρια, κάποια certificates, αν έχετε κάποια certificates γλώσσας, όπως στην Ελλάδα συμβαίνει πολλές φορές, αν έχετε proficiency, αν έχετε κάποιο επίπεδο γερμανικών ή οτιδήποτε μπορεί να υποστηρίξει το δικό σας προφίλ, θα πρέπει να μπει μέσα. Μόνο τότε θεωρείται ολοκληρωμένο. Τώρα, εκτός από την επικεφαλίδα, φυσικά θα πρέπει να μάθουμε οι ίδιοι μας να γράφουμε ένα short summary, μια πολύ σύντομη περίληψη του εαυτού μας, μέσα σε 3-4 σειρές. Όταν εγώ έρχομαι σε επαφή με μια επιχείρηση στο εξωτερικό και προσπαθώ να προωθήσω έναν Έλληνα απόφοιτο, πάντα θεωρεί ο εργοδότης ότι πρέπει να υπάρχει ένα τέτοιο short statement, στο οποίο θα εξηγήσουμε ακριβώς τι έχει κάνει και τι θέλει ο υποψήφιος, και αυτό ταιριάζει πάρα πολύ καλά μέσα σε ένα LinkedIn profile. Να γνωρίζετε ότι με τις λέξεις κλειδί που αναζητεί κάποιος HR manager υποψηφίους μέσω του LinkedIn για να σας βρει εσάς, όσο πιο πολλή πληροφορία βάλετε μέσα στο LinkedIn profile, τόσο πιο μεγάλες οι πιθανότητες να σας βρω εγώ. Εφόσον γνωρίζετε πάρα πολύ καλά το Excel, έχετε κάνει κάποια σεμινάρια ή αν είστε προγραμματιστής, γνωρίζετε πάρα πολύ καλά το Java ή έχετε εφαρμόσει κάτι με το Java. Επίσης, μπορείτε στο LinkedIn, κάτι που δεν μπορείτε κάπου αλλού, να επισυνάψετε και οτιδήποτε εργασίες έχετε κάνει.
Εγώ, παραδείγματος χάρη, αν θα ήθελα, θα μπορούσα σήμερα το βράδυ αυτή την παρουσίαση που κάναμε να την επισυνάψω και να την έχω σαν ένα παράδειγμα για άλλα πανεπιστήμια τα οποία ίσως να ενδιαφέρονται για το ίδιο σεμινάριο. Το ίδιο θα μπορούσατε και εσείς να κάνετε. Σαν παράδειγμα, καθένας από εσάς που θα γράψει μια διπλωματική, σίγουρα θα πρέπει να γράψει και ένα abstract, μια σελίδα η οποία θα αφιερώνεται στην διπλωματική και θα δίνει μια καλή εικόνα. Οπότε, γιατί όχι να κάνω ένα PDF από αυτό το abstract που θα ετοιμάσω και να το επισυνάψω στο profile μου και όποιος εργοδότης ενδιαφέρεται να το δει, να διαβάσει κάτι περισσότερο γι' αυτό, να μπορεί με ένα κλικ να το ανοίγει. Πρέπει να μάθουμε να διευκολύνουμε τις εταιρείες να μας βρίσκουν και να παίρνουν τις πληροφορίες που θέλουν. Οπότε, πλέον, εφόσον θεωρούσαμε παλιά ότι εμείς οι σύμβουλοι επιλογής προσωπικού είμαστε headhunter, τώρα πλέον αλλάζει το σκηνικό και ο job seeker, εσείς δηλαδή, hunt the headhunter. Εσείς κυνηγάτε τώρα πλέον αυτόν που θα σας υποστηρίξει ή τον επιχειρηματία ή τον HR manager. Εσείς τους κυνηγάτε για να βρείτε τη σωστή θέση. Ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι που υπάρχει μέσα στο προφίλ είναι τα specialties, τις ειδικές σας γνώσεις. Εφόσον συζητάμε τώρα για κάποιον μηχανικό, για κάποιον ηλεκτρολόγο μηχανικό, σίγουρα θα πρέπει να περιέχει μέσα τις CAD γνώσεις του, σίγουρα θα πρέπει να περιέχει μέσα αν γνωρίζει κάποια προγράμματα προγραμματισμού, σίγουρα θα πρέπει να περιέχει αν γνωρίζει κάποια software simulation, το ίδιο και ο απόφοιτος οικονομικών, αν έχει δουλέψει με SAP, αν έχει δουλέψει πολύ με Excel ή με άλλα SPSS, στατιστικά προγράμματα, οτιδήποτε πρέπει να μπει μέσα για να αυξάνουμε την πιθανότητα με τις λέξεις κλειδί να σας βρίσκουν. Αυτό που λέγαμε προηγουμένως ότι δεν είναι απλά να φτιάξω ένα προφίλ και μετά είναι OK και τελείωσα, πρέπει να το δουλεύω συνεχώς. Ένας τρόπος είναι, όπως πιστεύω 85% από εσάς κάθε εβδομάδα γράφετε και ένα comment στο Facebook, στο προφίλ σας, για το status σας. Πρέπει να μάθουμε ότι μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και εμείς αυτό, σαν εργαλείο. Και γράφοντας ένα status, το βλέπουν όλες οι επαφές που έχουμε μέσα στο LinkedIn. Με αυτό το εργαλείο, σαν παράδειγμα, εγώ δουλεύω πάρα πολύ. Έχοντας στήσει ένα δίκτυο στο LinkedIn με παραπάνω από 2.000 επαφές, απλά αναγράφοντας τι θέση έχω να προτείνω αυτή την εβδομάδα για κάποιον πελάτη, λαμβάνω μέσο όρο 5 με 10 βιογραφικά. Αυτό σημαίνει ότι μέσα σε ένα στάτους το έχω στείλει και λαμβάνω 5 με 10 βιογραφικά. Αυτό σημαίνει για μένα τουλάχιστον ότι δεν χρειάζεται να γράφω αγγελίες, κερδίζω πάρα πολύ χρόνο, είμαι πιο γρήγορος από τον ανταγωνιστή μου και πάρα πολλά άλλα. Αυτό φυσικά δεν γίνεται από σήμερα μέχρι αύριο, αλλά εφόσον είστε στέλεχος σε κάποια επιχείρηση και έχει να προωθήσετε ένα προϊόν, είναι ένα πάρα πολύ καλό εργαλείο για να σας χρησιμοποιήσει. Εδώ κάτι πολύ σημαντικό που αναγράφουμε. Εφόσον είμαστε σε επαφή με στελέχη μέσω LinkedIn, υπάρχει φυσικά ο τρόπος είτε να τον προσθέσω στο δίκτυό μου, είτε να τον στείλω κάποιο μήνυμα. Φανταστείτε τώρα την περίπτωση την συγκεκριμένη. Ενδιαφέρεστε για μια θέση στην Ιρλανδία, ας παραμείνουμε στην εταιρεία Google και θέλετε να στείλετε ένα βιογραφικό. Γνωρίζοντας ότι θα είσαστε ένας από τους 300 υποψήφιους, υπάρχουν διαφορετικοί τρόποι με τους οποίους μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το LinkedIn για να αυξάνετε τις πιθανότητες να σας καλέσουν για συνέντευξη. Εκτός από αυτήν στο παράδειγμα που είπαμε πριν, θα μπορούσατε μέσω LinkedIn, πολύ εύκολα πλέον, να δείτε ποιος είναι ο υπεύθυνος ακριβώς για αυτή τη θέση. Θα μπορείτε να δείτε το δικό του προφίλ με λίγη έρευνα μέσω LinkedIn και εφόσον, σαν παράδειγμα, γνωρίζω το όνομά του, δηλαδή τον Γιώργο Παπαδόπουλο που δουλεύει για την Google, που τα ευρωπαϊκά κέντρα τους είναι στο Δουβλίνο, μπορώ, σαν παράδειγμα, να πάρω ένα τηλέφωνο. Παίρνοντας ένα τηλέφωνο, αυτό είναι φυσικά μια λύση για δραστήριους υποψήφιους, παίρνοντας τηλέφωνο στην Google, ζητώντας τον Γιώργο Παπαδόπουλο, επειδή είσαστε σε επαφή μέσω LinkedIn,
θα αυξάνει πάρα πολύ την πιθανότητα να τον βρείτε όντως μέσω τηλεφώνου, να ξεπεράσετε το εμπόδιο της γραμματέας, η οποία έχει ως εντολή να μην δίνει να μην προωθεί κανέναν μέσω τηλεφώνου. Γνωρίζοντας όμως και χρησιμοποιώντας την ατάκα ότι ναι, μέσω LinkedIn είσαστε σε επαφή, για τη συγκεκριμένη θέση θέλετε να συζητήσετε, η πιθανότητα να σας αφήσει να μιλήσετε με τον κύριο είναι πάρα πολύ μεγάλη. Εφόσον τον καλέσετε και συζητήσετε μαζί του, μπορείτε να κάνετε κάποιες ερωτήσεις για την θέση τη συγκεκριμένη, για να ξεκαθαρίσετε το τι ακριβώς προσόντα θέλουν, τι ακριβώς έντυπα θέλουν να στείλετε. Εφόσον έπειτα, μετά το κλείσιμο του τηλεφώνου, στο επόμενο 2ωρο, στείλετε όντως αυτό το μήνυμα στον HR Manager, αυξάνονται οι πιθανότητές σας, θα έλεγα, επί 150%. Απλά μόνο ότι θα θυμηθεί αυτός ο άνθρωπος ότι ναι, αυτός ήταν που με πήρε τηλέφωνο. Δεν είναι αυτός από τους 300 εδώ που με στείλανε σήμερα γραφικό. Όχι, αυτός είναι από την Ελλάδα που με πήρε τηλέφωνο ο υποψήφιος. Αυξάνεται έτσι να σας ξαναθυμηθεί. Και εφόσον τον αναγράψετε και στο email που θα στείλετε ότι ναι, όντως μιλήσαμε τηλεφωνικά, σας αποστέλω το γραφικό, ευχαριστώ πολύ για τις πληροφορίες που μου δώσατε. Αυτός είναι ένας επαγγελματικός τρόπος να ξεπεράσουμε πολλά εμπόδια στην δύσκολη σημερινή έρευνα και έβριση εργασίας. Με το να γίνομαι μέλος σε διαφορετικά group στο LinkedIn, μπορώ να το χρησιμοποιήσω σαν ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον εργαλείο. Εδώ υπάρχουν τώρα συν και πλην. Το LinkedIn, σαν παράδειγμα, εφόσον είμαι ένας προγραμματιστής και είμαι μέλος σε περίπου 10 διαφορετικά group τα οποία ασχολούνται με νέους μεθόδους στο κομμάτι εξειδίκευσης μου επάνω, είτε είμαι γιατρός, είτε οτιδήποτε να είμαι. Άμα είμαι γιατρός και είμαι μέλος σε 5 group τα οποία ασχολούνται με ακτινολογία, το ένα group μπορεί να έχει ως θέμα νέες τεχνολογίες, το άλλο μπορεί να έχει θέσεις εργασίας, το άλλο μπορεί να είναι Έλληνες ακτινολόγοι που είναι μαζεμένοι όλοι σε ένα group. Με το να είμαι μέλος σε 5 διαφορετικά group τα οποία ασχολούνται με το θέμα μου, επισκέπτοντας εγώ σαν recruiter την σελίδα σας, για να καταλάβω αν είστε ο σωστός υποψήφιος, βλέπω μια μεθοδικότητα, βλέπω ένα ενδιαφέρον για το θέμα σας, βλέπω ότι δεν είστε μόνο εδώ απλά για να στέλνετε γραφικά, αλλά θέλετε όντως να λαμβάνετε και πληροφορίες, να ενημερώνεστε για νέες τεχνολογίες και να δικτυωθείτε. Είναι πολύ σημαντικό να νιώσει και ο άλλος ότι ναι, η Μαρία δεν είναι μόνο εδώ για να στέλνει βιογραφικά, αλλά όντως θέλει να συμμετέχει και να φτιάξει ένα δίκτυο, το οποίο όχι μόνο τώρα, αλλά θα την βοηθήσει και αργότερα. Κάτι άλλο που λέγαμε πριν ήδη, ότι μπορείτε να μοιραστείτε μέσω LinkedIn εργασίες που έχετε κάνει, PowerPoint presentations, κάποια CAD design ή μηχανική, κάποιες εργασίες οι γιατροί, κάποια σεμινάρια που έχουν λάβει μέρος, για να ολοκληρώσετε το βιογραφικό που έχετε κατά κάποιο τρόπο ενημερώσει στο LinkedIn profile σας. Μπορείτε να βάλετε μέσα και το proficiency σας και διάφορα άλλα έντυπα τα οποία θεωρείτε σημαντικά. Κάτι σημαντικό που γράφουμε εδώ είναι ότι μπορείτε να συνδέσετε πλέον το Twitter σας και το LinkedIn. Επίσης, μέσω του Twitter μπορείτε να ενημερώσετε και διάφορα άλλα site, το οποίο σημαίνει ότι μέσω Twitter, αν γράψω ένα status, comment, αμέσως απευθύνεται σε διάφορα social network με τα οποία δουλεύω. Οπότε, αν εγώ χρησιμοποιώ το Twitter και γράφω για μια θέση την οποία αναζητώ έναν υποψήφιο, ταυτόχρονα φεύγει σε 10 διαφορετικά social media site, οπότε αυξάνω την πιθανότητα να λαμβάνω ενδιαφέρον βιογραφικά. Τώρα, θέλω μαζί σας αυτό που λέγαμε να μην είναι απλά μία παρουσίαση την οποία θα ακούτε και εγώ θα μιλάω μονόλογο. Θέλω να λάβετε μέρος και να δούμε λίγο κατά πόσο όντως έχετε ήδη το επίπεδο που χρειάζεται στο social media branding που λέμε ή κατά πόσο πρέπει να δουλέψουμε όντως επάνω σε αυτό ακόμα. Έχει γίνει μια έρευνα, μια πάρα πολύ σημαντική έρευνα από το laboratory του social media. Εκεί έχουμε φτάσει ότι υπάρχουν ήδη εργαστήρια για social media σε ένα πανεπιστήμιο μικρομεσαίο της Αμερικής,
το οποίο δείχνει ότι οι ανθρώποι που είναι creative thinkers, οι οποίοι έχουν έναν τρόπο να σκέφτονται λύσεις για προβλήματα με τους δικούς τους διαφορετικούς τρόπους, απλά από τον μόνο απλό, έχουν και μία τάση να είναι πάρα πολύ καλοί ό,τι αφορά το social media networking. Οπότε, ο creative thinker σε πολλές φορές είναι και πάρα πολύ καλός στο social media branding. Γιατί είναι σε θέση να βρίσκει λύσεις για προβλήματα τα οποία άλλοι δεν τα βλέπουν. Βλέπει απαντήσεις οι οποίοι άλλοι ίσως να μην βλέπουν. Το συγκεκριμένο τεστ που θα κάνουμε τώρα μαζί χρησιμοποιείται από την εταιρεία που αναγράφεται εδώ, από την Pepsi, και χρησιμοποιείται συγκεκριμένα στην περιοχή της Αυστραλίας και Ασίας, Σιγκαπούρης και διάφορα μέρη. Αυτό το τεστ που θα κάνουμε χρησιμοποιείται χρησιμοποιείται εκ μέρους του κέντρου αξιολόγησης που κάνουν εκεί, για να κερδίσουν νέους υποψηφίους, απόφοιτους, οι οποίοι θα στελεχώσουν τις ομάδες πωλήσεων της Pepsi σε συγκεκριμένη περιοχή. Θα δείτε ότι το exercise number 1 που θα κάνουμε τώρα δεν έχει καμία σχέση με το αντικείμενο αυτό. Εδώ θέλουμε να δούμε όντως πόσο creative είναι οι υποψήφοι και πώς μπορούν να βρουν μια λύση, γιατί το μόνο σίγουρο είναι ότι στην επαγγελματική σας καριέρα θα έχετε πάρα πολλές ευκαιρίες να ζήσετε στιγμές στις οποίες δεν θα είσαστε προετοιμασμένοι και θα πρέπει εκείνη τη στιγμή να βρείτε μια λύση την οποία προφανώς να μην την γνωρίζετε και πριν. Οπότε, πάμε στο επόμενο. Ανεξαρτήτως από την ειδικότητα, γι' αυτό είναι και τόσο ενδιαφέρον το τεστ, γιατί προφανώς ερχόσαστε από τελείως άλλα background υποψήφοι. Ένα από τα πολύ σημαντικά πράγματα που πρέπει να έχει ένας υποψήφιος απόφοιτος είναι το flexibility και το spontaneous. Οπότε, θα το δούμε αυτό τώρα σε μία άσκηση που θα κάνουμε μαζί. Εφόσον υπάρχουν τρεις ενδιαφερόμενοι οι οποίοι θέλουν να λάβουν μέρος σε μια άσκηση, να τεστάρουν λίγο τον εαυτό τους μπροστά στο κοινό αυτό, το οποίο σίγουρα είναι πολλά άτομα, αλλά θα βοηθήσει πολύ για να δείτε λίγο πού βρισκόσαστε και πόσο όντως είστε έτοιμοι να λάβετε μέρος σε ένα τέτοιο κέντρο αξιολόγησης όπως εταιρεία όπως η Pepsi. 3 άτομα θα ζητούσα αν θέλουν να λάβουν μέρος, φυσικά χωρίς να ξέρετε τι θα γίνει. Και αυτό που θα κάνουμε είναι ότι θα σας παρακαλέσουμε να βγείτε εκτός της αίθουσας για μια στιγμή και θα σας φέρουμε μία-μία, έναν, πάλι μες στην αίθουσα, για να λάβετε μέρος σε αυτό το τεστ που θα κάνουμε. Ενδιαφερόμενοι είχαμε, ναι, 2. Έναν ακόμα, έναν άντρα ίσως. Ωραία, πολύ ωραία. Θέλετε να βγείτε έξω. Η συνεργάτη μου θα σας φέρει μέσα μόλις είμαστε έτοιμοι. Να φανταστείτε ότι ένα τέτοιο κέντρο αξιολόγησης γίνεται ολόκληρη μέρα. Γίνονται διάφορα ψυχολογικά τεστ, γίνονται διάφορα τεστ γνώσεων, γίνονται όμως και τεστ πώς κάποιος έχει δεξιότητες να σκέφτεται τρόπους λύσεων, όπως ίσως να μην σκέφτονται όλοι οι άλλοι. Πάμε στο επόμενο. Να κλείσουμε λίγο την πόρτα μόνο. Λοιπόν, το τι θα κάνουμε τώρα είναι το εξής. Στο επόμενο folder, το οποίο θα ανοίξουμε λίγο αργότερα, υπάρχουν 9 σύμβολα, τα οποία δεν έχουν καμία σχέση το ένα με το άλλο. Αυτό που θα πρέπει να κάνει ένας υποψήφιος που θα έρθει μέσα είναι, βλέποντας αυτά τα 9 σύμβολα, αυτόματα, χωρίς να σκέφτεται πολύ, να δώσει τη δικιά του ατάκα, τι θα έλεγε ο ίδιος του, βλέποντας ένα-ένα το σύμβολο. Οπότε είναι ένα καλό τεστ που μπορεί ο καθένας να λάβει μέρος τώρα, να τεστάρει τον εαυτό του, ποια ατάκα θα δίνατε εσείς σε αυτά τα σύμβολα που θα δούμε τώρα. Το σημαντικό είναι να είναι αυθόρμητο, οπότε ο maximum χρόνο που έχει ένας υποψήφιος στην διάθεσή του είναι 1 λεπτό για όλη την άσκηση. Οπότε πρέπει να είναι τελείως αυθόρμητο αυτό και να δούμε
πόσο creative σκέφτονται οι υποψήφοι που θα έρθουν τώρα μέσα. Οπότε, ας φέρουμε τον πρώτο ενδιαφερόμενο. Θα σας παρακαλούσα λίγο να έρθετε δίπλα μου εδώ. Το όνομά σου? Το όνομα. Ενικό, στον Ενικό. Βασίλη. Έλα δίπλα μου, να ξεκινήσουμε. Λοιπόν. Κάτσε από εδώ, Βασίλη. Μπορείς να βλέπεις και εκείνη την οθόνη τώρα. Ναι. Λοιπόν, Βασίλη, από ποιο τμήμα προέρχεσαι? Το τμήμα Γαλλικής Γλώσσας και Φιλολογίας. Γαλλική και? Γαλλικής Γλώσσας και Φιλολογίας. Οκ, ενδιαφέρον. Οπότε οι Γάλλοι γενικά φημίζονται για να είναι λίγο πιο καλλιτεχνικοί. Οπότε να δούμε τις απαντήσεις δικές σου. Τι θα κάνουμε τώρα? Θα σου δείξουμε μέσω της οθόνης, εκεί θα το βλέπεις, 9 σύμβολα, τα οποία είναι 3, 3 και 3. Κάθε σύμβολο είναι ανεξάρτητο από το άλλο και δεν έχει καμία σχέση με το άλλο. Θα ξεκινήσουμε με το σύμβολο που θα είναι πάνω αριστερά. Θα πάμε στο δεύτερο που είναι στην πρώτη σειρά, στο τρίτο και κατεβαίνοντας έτσι κάτω. Για κάθε σύμβολο θέλω να μου δίνεις την ατάκα που σκέφτεσαι εκείνη τη στιγμή αυθόρμητα. Ανεξαρτήτως από το τι έχει σχέση αυτό. Έχεις maximum 1 λεπτό για όλη την άσκηση, οπότε να μην σκέφτεσαι σχεδόν καθόλου, να μου δίνεις απλά τι σκέφτεσαι για το συγκεκριμένο κομμάτι. Έλενα, μπορείς από εκεί να ξεκινήσεις. Ξεκινάμε αριστερά επάνω. Για πες μας, τι σκέφτεσαι? Αίγυπτος, Φαραώ. 2. Κομμουνισμός. Το 3 Βασιλεία. 4 σκάκι. 5 πάλι πυραμίδες, σύμβολα αιγυπτιακά. 6 πυρηνική ενέργεια. 7 ναζισμός. 8 φεγγσούι. 9 καρκίνος. Οκ. Ευχαριστώ πολύ. Επόμενος. Τον καρκίνο που κολλάει, θα μου το πεις ύστερα. Οκ. Θα σας παρακαλούσα να έρθετε από πάνω. Λοιπόν, τι θα κάνουμε τώρα μαζί σας? Θα σας δείξουμε τώρα σε μία επιφάνεια 9 σύμβολα. Λοιπόν, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε εκείνη την οθόνη. Βλέπετε? Θα δείτε τώρα 9 σύμβολα στην επόμενη εικόνα, τα οποία είναι 3 σε κάθε σειρά. Θα ξεκινήσουμε με αυτό το σύμβολο που είναι πάνω αριστερά, μετά στη μέση και τέρμα δεξιά και θα κατεβαίνουμε προς τα κάτω. Και θέλω να μου λέτε για κάθε σύμβολο που θα βλέπετε άμεσα μία ατάκα, το τι σκεφτόσαστε εκείνη τη στιγμή, το τι είναι για σας αυτό το πράγμα. Στα ελληνικά ή στα αγγλικά? Οποτεδήποτε θέλετε. Και θέλω το maximum χρόνο που έχετε είναι 1 λεπτό, οπότε αυθόρμητα ό,τι σκεφτόσαστε εκείνη τη στιγμή. Αλλά αν θέλετε λίγο πριν, εσείς προέρχεστε από κάποιο τμήμα, εσείς είσαστε εδώ στο Πανεπιστήμιο. Ναι, εγώ είμαι στο τμήμα φυσικής, αλλά τα τελευταία 4 χρόνια εκπροσωπώ την Ελλάδα στην Ευρωπαϊκή Ένωση για το cyberbullying. Πολύ ενδιαφέρον. Για να Κυβερνοεκφοβισμός μέσω του διαδικτύου. Οκ. Είστε έτοιμοι? Ξεκινάμε. Πάνω αριστερά. Επάνω αριστερά. Ναι, το 1. Okay. Don't keep your eyes shut, keep them open always. Οκ. Το νούμερο 2. Το 2. Απαγορεύεται να παίζετε τένις. Το μεσαίο. Εδώ. Διαγωνίως πάμε, έτσι. Το 2, έτσι. Ναι. Εδώ, το 5 δηλαδή. Το 2. Το 2 ή το 5. Συγγνώμη, από το 2.
Γιατί μου είπατε διαγωνίως, πάμε νόμιζα αυτό. Ναι. Όχι, το 2. Το 2. Ανοίγει η αγορά της Σοβιετικής Ένωσης για την Πέψη. Θα αναφέρω 3. Εδώ επάνω, έτσι. Ναι, σωστά. Εφόσον με το σύμβολο των υποτών σημαίνει ότι η Coca-Cola μπαίνει και στους αριστοκράτες. Okay. Το νούμερο 4. Νούμερο 4. Να βλέπετε πάντα τα 2 φωτεινά τετράγωνα και όχι τα 2 ορθογώνια και όχι τα 2 σκοτεινά, όπως πρέπει να βλέπετε μισογεμάτο το ποτήρι και όχι μισοάδιο. Το νούμερο 5. Αυτό που είπα πριν, για το τένις, ας πούμε. Συνεχίζουμε. Νούμερο 6. Θα μπορούσε να είναι τροχιές ηλεκτρονίων γύρω από τον πυρήνα, αλλά μπορούμε να βάλουμε και την Πέψη στο κέντρο του σύμπαντος. Πολύ Πέψη, ναι. Συνεργάζεστε με την Πέψη? Όχι, για την Πέψη δεν είπατε πριν. Ναι, σωστά. Πριν φύγω κάτι άκουσα για την Πέψη, όχι, δεν έχει καμιά σχέση με την Πέψη. Νούμερο 7. Νούμερο 7. Τρέξτε να σωθείτε, αλλά πού είναι το δεύτερο χέρι. 2 πόδια βλέπω εδώ πέρα. Okay. Νούμερο 8. Καλές αποκριές. Και το 9. Μακάρι σε περίοδο οικονομική κρίση το πουγγί να είναι γεμάτο. Η τρίτη υποψήφια. Πόσο διαφορετικά λύνει μια γυναίκα και ένας άντρας σε αυτή την άσκηση. Καθίστε από εδώ, παρακαλώ. Τι βάψατε τώρα. Εδώ από εδώ έχετε μια οθόνη. Εδώ μπορείτε να μιλήσετε και στα 2 μικρόφωνα, λειτουργούν. Θα δείτε τώρα στην οθόνη εκεί δίπλα σας 9 σύμβολα. Θέλω μέσα σε 1 λεπτό maximum να μου πείτε αυθόρμητα για κάθε σύμβολο ξεχωριστά τι σημαίνει για εσάς. Ξεκινώντας από το 1 που θα δείτε και τελειώνοντας το 9. Είσαστε έτοιμοι? Πάμε. Νούμερο 1. Αυτό είναι το νούμερο του... Μιλήστε λίγο στο μικρόφωνο μόνο μέσα. Λοιπόν, το πρώτο νούμερο είναι το νούμερο της Αιγύπτου, αλλά δεν θυμάμαι ακριβώς τι. Οκ. Το Νούμερο 2. δεύτερο είναι το σφυροδρέπανο. Ναι. Το ανάποδο το λουλούδι της Φλωρεντίας, το 3. Το 4 γεωμετρικό σχέδιο. Το 5 πρέπει να είναι ένας σταυρός κάποιας ανατολικής θρησκείας. Το 6 είναι ο πυρήνας, έχει να κάνει με τη φυσική. Ναι. Το 7 είναι 3 πόδια. Βλέπω, ακούω, δεν μιλώ. Το 8. Και το 9 είναι ψάρι. Εμένα μου κάνει λίγο. Okay. Θα μας πείτε λίγο το δικό σας το background, από ποιον τομέα προέρχεστε? Είμαι καθηγήτρια της Ιταλικής γλώσσας. Ιταλικής. Ναι. Οπότε Ιταλό, Γάλλο και φυσικό έχουμε εδώ. Ναι. Μια χαρά. Πολύ, ευχαριστώ πάρα πολύ. Μπορεί να φαίνεται αστείο σε πολλούς αυτό που κάναμε τώρα, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό να βλέπουμε λύσεις και πράγματα τα οποία άλλοι δεν βλέπουν, για να ξεχωρίζουμε πάντα, και τα social media μας κάνουν να ξεχωρίζουμε και μπορούν σε πολύ λίγο χρονικό διάστημα να μας κάνουν πολύ πετυχημένους. Θα πάμε να δούμε τώρα μια δεύτερη άσκηση, την οποία δεν θα την κάνουμε γιατί δεν έχουμε τον χρόνο σήμερα, αλλά θα σας την δώσω ως μια σκέψη για το σπίτι. Λοιπόν, η ερώτηση είναι η εξής και έχει γίνει μέσα σε ένα κέντρο αξιολόγησης από την εταιρεία Porsche, την οποία γνωρίζετε σίγουρα όλοι, αυτοκινητοβιομηχανία. Η ερώτηση είναι η εξής. What is more powerful than God? What is worse than the devil? The poor have it, the rich need it. And if you will eat it,
You will die after some time. Τι θα μπορούσε να είναι η λύση? Και αυτή η ερώτηση έγινε και οι υποψήφοι είχαν 1 λεπτό να σκεφτούν κάτι και μπορέσανε να δώσουν μετά την απάντησή τους. Μία βοήθεια για την απάντηση εδώ. Μόνο 17% των αποφύτων του Stanford που λάβανε μέρος μπορέσαν να βρουν τη σωστή απάντηση, αλλά 75% από νηπιαγωγούς που λάβανε μέρος βρήκανε τη σωστή απάντηση. Ξαναλέμε την ερώτηση. What is more powerful than God? Worse than the devil? The poor have it, the rich need it. And if you will eat it, you will die after some time. Εδώ πάλι βλέπουμε αυτό το κομμάτι που μας κάνει να ξεχωρίζεται από τους άλλους, να βλέπουμε ίσως μια απάντηση η οποία είναι πολύ πιο απλή από ό,τι όλοι νομίζουμε ίσως. Εδώ έχουμε μια απάντηση ήδη. Μπράβο. Πολύ ωραία. Μπράβο. Nothing. Αν βάλουμε εδώ τώρα σαν παράδειγμα, nothing is more powerful than God, nothing is worse than the devil, the poor have nothing, the rich need nothing, and if you will eat nothing after some time, you will die. Οπότε είναι ένας τρόπος σκέψης τον οποίο μας κάνει να ξεχωρίζουμε αν μπορούμε να βρίσκουμε και λύσεις και αν δεν μπορούμε να βρούμε τη λύση, να βρούμε τουλάχιστον έναν τρόπο πώς μπορούμε να το παρουσιάσουμε κάτι άλλο σε αυτό επάνω. Θα δούμε και αργότερα μια άλλη άσκηση ακόμα. Πάμε λίγο στο πιο σημαντικό κομμάτι, πώς ακριβώς είναι τα εργαλεία για να βρω μια θέση και πώς είναι η στρατηγική για να βρω τη θέση εργασίας. LinkedIn is one of the best tools to help you find a new job. However, not many people know how to really tap into its power. So let's have a look at how to use LinkedIn to help you search for a new job. We'll do this in 3 steps. Step 1. Determine the type of job you want. Make sure that you have a detailed and complete profile on LinkedIn and that you have already established a number of connections. Then decide which... Το πρώτο βήμα είναι αυτό το οποίο συζητήσαμε μέχρι τώρα, να έχουμε ένα complete profile. Γιατί αν αρχίσουμε να στέλνουμε βιογραφικά χωρίς να έχουμε ένα complete profile, ίσως να χάσουμε κάποιες ευκαιρίες τις οποίες θα μπορούσαμε να έχουμε. Job you are looking for. What are the typical functions or titles for such jobs? Which industry do you want to work in? And which location? Also write down the specific names of organizations that you'd like to work for. Who are they? Then consider the functions or titles of people who might have hiring power. For example, when you want to apply for a marketing assistant job, a marketing manager might be a good person to approach. Or for an account manager position, perhaps you should contact a sales director. Step 2. Use the LinkedIn Advanced Search function and enter the details you wrote down in Step 1. Company name, location, and the function or title of a person with hiring power. For instance, sales director, when you're looking for a job as account manager. You can also use synonyms such as sales manager or business development manager. Other types of functions that can help you find a job are recruiter, recruitment manager, HR manager, talent manager, staffing manager, and so on. Your search results will first show the people who are in your first degree network. They are in the best position to help you, as you can approach them directly. However, you may have thought of contacting them anyway. It's much more interesting to look in the search results list for people who are in your second degree network. Why? Because the real power of networking is in the second degree, and the beauty of LinkedIn is that it shows you these second degree connections. Step 3. Ask your first degree contact to introduce you to the person who can help you find a new job. Ask your contact to preferably do this via email. As the second degree contact receives this message from a person he already trusts, he will be more open for a conversation with you. Once you've been introduced to the second degree contact, ask them if they're willing to give you some advice concerning your aim to find a new job. Such a request usually works much better than directly asking for a job. Not only does it take the pressure off the person you're approaching, but it could also be that they know other people or organizations
that might be even more interesting to you. LinkedIn has millions of members from all industry sectors, including many executives from top companies all over the world, all people with hiring power. With LinkedIn, they may be closer to you than you think. Remember, the power of LinkedIn is in the second degree, so use it. Good luck. Θα τα δούμε τώρα ένα-ένα αυτά που αναφέραμε σε αυτό το short video και πώς πρακτικά λειτουργούν. Η διαφορά με την έβρεση εργασίας μέσω κοινωνικών δικτυών είναι ότι πρέπει καταρχήν να ξεφύγω από το σκεπτικό, το οποίο δυστυχώς αυτή την περίοδο στην Ελλάδα περιέχει, ότι κύριε Αντωνίου, ψάχνω μια δουλειά, ό,τι να είναι. Όταν έρχεται σε επαφή μαζί μου ένας υποψήφιος με αυτή την εκδήλωση, ήδη έχω χάσει την όρεξή μου να τον βοηθήσω και να τον υποστηρίξω. Κατανοώ φυσικά τις δυσκολίες που υπάρχουν, αλλά ο υποψήφιος που θέλει δουλειά, ό,τι να είναι, είναι ό,τι να είναι. Εμείς θέλουμε λίγο να δούμε και να ξεχωρίσουμε, και αυτό είναι τώρα πάλι κάτι που δεν ισχύει για την Ελλάδα, αλλά ισχύει μόνο για το εξωτερικό, ότι ξεφεύγουμε από μια αγορά στην οποία παρακαλάμε για μια εργασία, στην οποία πρέπει να δεχθούμε οτιδήποτε μισθό μας προτείνει ο εργοδότης, και φεύγουμε και πάμε σε μια αγορά που είμαστε περιζήτητοι σαν νέοι απόφοιτοι σχεδόν όλων των ειδικοτήτων, που υπάρχουν ίσως και περισσότερες θέσεις από απόφοιτους, στην οποία πρέπει να διαπραγματευτούμε έναν μισθό και δεν πρέπει απλά να πούμε ναι, συμφωνώ με 700 ευρώ καθαρά. Όχι, εκεί αλλάζει και εκεί πρέπει ο Έλληνας υποψήφιος να αλλάξει τη φιλοσοφία του, γιατί πλέον δεν θα έχει μόνο μία πρόταση. Ορίστε. Γενικά, υπάρχουν εταιρείες οι οποίες από εμάς αναζητάνε τους νέους απόφοιτους, οι οποίοι είναι 25 με 35 σε κάποια ηλικία για συγκεκριμένες θέσεις. Όμως έχουμε υποστηρίξει και έναν γιατρό πρόσφατα να μεταναστεύσει στην Ελβετία, όπως είναι 63 χρονών. Δηλαδή η ηλικία όντως δεν παίζει ρόλο, παίζει ρόλο η όρεξη και η αποφασιστικότητα. Σε καμία περίπτωση η ηλικία δεν παίζει ρόλο, τουλάχιστον για χώρες με τις οποίες εμείς συνεργαζόμαστε, ίσα-ίσα, ανάλογα πάντα την εταιρεία, η οποία σέβεται και την εμπειρία που έχει κάποιος που είναι σε μεγαλύτερη ηλικία, και αντίθετα θέλει και κάποιον νέο άνθρωπο, ο οποίος δεν έχει καθόλου εμπειρία, για να τον βάλει στον δρόμο που θέλει αυτός. Για να μάθει από την αρχή, ένας π.χ. Οι γερμανικές κλινικές θεωρούν πάρα πολύ σημαντικό Έλληνες υποψήφιοι γιατροί που πάνε για ειδικότητα στο εξωτερικό να μην έχουν καθόλου εμπειρία από Ελλάδα. Το προτιμούν αυτό, για να μπορούν να τους τα μάθουν από την αρχή και να μην έχουν εμπειρίες. Το προτιμούν αυτό σαν παράδειγμα. Ορίστε, ναι. Θα τονίσεις, αλλά όχι, δεν θα αφήσεις τα άλλα έξω. Ναι, αλλά δεν θα πρέπει να είναι κάπως προσανατολισμένο το προφάιλ. Βάζει ένα πολύ προφάιλ και ο εργοδότης διαλέγει τι τον βολεύει. Στο LinkedIn αυτό είναι δύσκολο που λέτε, όντως. Σε αυτή την περίπτωση θα πρέπει να έχετε έτοιμα τουλάχιστον 3 CV. Τουλάχιστον ένα CV που είναι more physics-oriented, more business και more political. Όχι, αλλά... Ναι, ακριβώς. Πολύ δύσκολο να γίνει αυτό μέσω LinkedIn. Επειδή είναι κάτι πιο γενικό και δεν θα νομίζω, γιατί θα θεωρώ ότι οι δεξιότητες
που έχει μαζέψει από τις τρεις διαφορετικές εμπειρίες, μπορεί να βοηθήσουν πάρα πολύ. Μπορεί να βοηθήσουν μια επιχείρηση που ασχολείται με φυσική, στην έρευνα αγοράς, στην ανάπτυξη αγορών. Δηλαδή υπάρχουν και εκεί λύσεις, αλλά για αυτόν τον υποψήφιο θα πρέπει να έχει τουλάχιστον 3 βιογραφικά πάντα έτοιμα και να χρησιμοποιεί αυτό το ταιριαστό. Σε μια επιχείρηση φυσικά μόνο ένα στυλ, αλλά υπάρχουν διαφορετικές επιχειρήσεις. Ναι. Ορίστε. Κάθε υπεύθυνος... Ναι, βεβαίως. Ακριβώς. Δεν υπάρχει σωστή απάντηση, γιατί υπάρχει ο κάθε HR manager που είναι τόσο διαφορετικός. Ο ένας θέλει να διαβάσει περισσότερο, ο άλλος όχι. Όμως με το να το κάνω πιο αναλυτικό, έχω το συν ότι έχω παραπάνω λέξεις κλειδί μέσα στο προφίλ, οι οποίες σε μια αναζήτηση δικιά μου, που αναζητώ κάποιον υποψήφιο, ίσως θα τον βρω πιο εύκολα. Αυτό είναι το μόνο, αλλά δεν υπάρχει σωστή απάντηση. Όπως και δεν υπάρχει σωστή απάντηση πώς να συντάξω ένα βιογραφικό, ούτε εδώ, γιατί ο καθένας παραλήπτης είναι τελείως διαφορετικός άνθρωπος. Αυτό που μπορούμε φυσικά να προσδιορίσουμε είναι ότι υπάρχει ένας τελείως διαφορετικός τρόπος με τον οποίο στέλνω ένα βιογραφικό στην Ιρλανδία και στη Γερμανία. Εκεί θα μπορώ βασικά πλαίσια να ξέρω ότι στη Γερμανία θεωρείται μόνο ολοκληρωμένο αν συμπεριλαμβάνω το βιογραφικό, το σκαναρισμένο πτυχίο, μια professional φωτογραφία, ένα motivation letter, μόνο τότε θεωρείται complete και μόνο τότε θα το αναλύσω κιόλας. Ενώ ο Ιρλανδός, αν ξεπεράσει το βιογραφικό τη μία σελίδα, ούτε καν θα το κοιτάξει. Αυτά είναι κάποια που μπορώ εξ αρχής να τα ελέγξω, αλλά όλα τα άλλα είναι λίγο... Ναι. Όχι. Θα σας πω ότι το Europass είναι σίγουρα το ιδανικό για να κάνει κάποιος ένα ξεκίνημα που δεν έχει γράψει ποτέ ένα βιογραφικό. Εγώ το θεωρώ πλέον λίγο βαρετό. Γιατί το θεωρώ βαρετό? Γιατί αν έχω μια αγγελία και λαμβάνω 50 βιογραφικά και τα 49 είναι σε μορφή Europass και το ένα ίσως να ξεχωρίζει λίγο, για ανθρώπινους λόγους και μόνο, μάλλον θα το ξεχωρίσω, ας μην είναι και καλύτερο από τα άλλα και θα το δω ίσως και λίγο περισσότερο, γιατί απλά βαρέθηκα να βλέπω τα άλλα. Το ίδιο στυλ. Αλλά σίγουρα για κάποιον που δεν έχει κάνει ποτέ βιογραφικό, όπως πολλά παιδιά προφανώς που πάνε στο γραφείο διασύνδεσης, είναι μια καλή αρχή για μια καλή πρώτη ιδέα. Ναι. Ωραία. Πολύ σημαντικό για την έβρεση εργασίας είναι φυσικά ότι υπάρχουν διαφορετικοί τρόποι και διαφορετικοί τίτλοι θέσεων τις οποίες εσείς αναζητάτε. Αν είστε απόφοιτος οικονομολογίας και ψάχνετε μια θέση για marketing, μια θέση θα μπορούσε να είναι Junior Marketing Analyst, Marketing Trainee, Junior Marketing Manager, Assistant Marketing Manager, Marketing Specialist, Entry Level. Υπάρχουν πάρα πολλοί τίτλοι θέσεων, οι οποίοι κατά κάποιο τρόπο όλοι λένε το ίδιο ή θα μπορούσαν να απευθυνθούν σε έναν απόφοιτο marketing. Οπότε ψάχνοντας αγγελίες και μέσω του LinkedIn, να χρησιμοποιήσουμε και να σκεφτόμαστε και λίγο πιο creative και όχι μόνο ότι ψάχνω μια θέση marketing απόφοιτος, αλλά θα μπορούσε να θεωρηθεί και αλλιώς τον τίτλο από διαφορετικούς ανθρώπους. Παρακαλώ. Εγώ θεωρώ πάντα ότι όχι, σε καμία περίπτωση δεν θα άφηνα κάτι έξω. Γιατί δεν ξέρετε τι θα είναι σημαντικό ίσως για τον άλλον εργοδότη. Θα μπορέσει να κερδίσει το ενδιαφέρον του ένα κομμάτι, το οποίο εσείς ίσως να θεωρείτε τελείως ασήμαντο. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα γι' αυτό. Κάποιοι υποψήφοι το χρησιμοποιούν, κάποιοι όχι, τα hobbies μέσα σε ένα βιογραφικό.
Θα σας πω τώρα ένα παράδειγμα το οποίο δεν είναι professional, αλλά έτσι λειτουργεί η αγορά. Εφόσον είναι μία HR director και είναι γυναίκα και επιβλέπει κάποια βιογραφικά και διαβάζει διάφορα και σε ένα βιογραφικό που στείλετε βάλετε και τα χόμπι σας και ένα από το χόμπι σας είναι η υπασία, λέω εγώ τώρα. Εφόσον έχετε τη μεγάλη τύχη και αυτή η γυναίκα να είναι λάτρης της υπασίας, θα έχετε πολύ μεγάλη ευκαιρία να σας καλέσει για βιογραφικό. Όσο και ανόητο να ακούγεται, είναι ανθρώπινο αυτό, ίσως να υπάρχει πιο μεγάλη συμπάθεια για ένα τέτοιο μικρό πράγμα. Το ίδιο όμως μπορεί να λειτουργήσει και αντίθετα για εσάς. Λέω εγώ τώρα και θα σας δώσω ένα παράδειγμα το οποίο συμβαίνει πολλές φορές. Αν μου στείλετε ένα βιογραφικό εμένα και πλέον αναφέρετε τα contact details σας και αναφέρετε και το email σας το οποίο χρησιμοποιείτε. Και το email αυτό, όσο και ανόητο να ακούγεται από πολλούς, δεν είναι πολύ professional, απλά χρησιμοποιείτε ένα email που το χρησιμοποιείτε μόνο μια ζωή και ας πούμε ένα παράδειγμα, paokara@gmail.com. Από μένα σίγουρα θα φάτε απόρριψη. Αλλά μιλάμε για μικροπράγματα τώρα, τα οποία όμως άλλοι ανθρώποι τα βλέπουν ίσως πολύ πιο σημαντικά. Με το να αναφέρω στο βιογραφικό μου ότι είμαι ποδοσφαιριστής σε ομάδα, ίσως κάποιους εργοδότες να τους κάνουν αυτός θα παίζει κάθε Κυριακή ποδόσφαιρο, άμα τραυματιστεί τι θα γίνει. Ίσως να λείπει πολλές Δευτέρες, Τρίτες. Είναι πράγματα τα οποία ίσως εμείς να μην σκεφτόμαστε, τα οποία μπορούν να λειτουργήσουν θετικά και αρνητικά. Οπότε είναι και λίγο... Ναι. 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 Το αναφέρει. Η απόδειξη είναι ένα θέμα που στην Ελλάδα πιο πολύ παίζει ρόλο, αλλά με το να έχετε εργαστεί και να έχετε εμπειρία από ταμείο, αυτό με 4-5 ερωτήσεις θα μπορώ να βγάλω εγώ την άκρη αν όντως λέτε την αλήθεια ή όχι. Μέσα σε 2 λεπτά θα σας έχω κάνει 2 ερωτήσεις και θα μπορώ να καταλάβω αν όντως έχετε χειριστεί κάποιο ταμείο ή όχι. Θα το έβαζα μέσα γιατί σε πολλές περιπτώσεις είναι οι μόνες εμπειρίες που κάποιος Έλληνας υποψήφιος έχει, απόφοιτος, ο οποίος για λόγους δεν μπόρεσε να εργαστεί σε κάποια επιχείρηση παράλληλα με τις σπουδές του, κάτι που είναι φυσιολογικό στο εξωτερικό. Εγώ που σπούδασα εκτός Ελλάδος είχα και αναγκαστικά 2 εξάμηνα πρακτικά, τα οποία ήταν μέσα στις σπουδές μου και μπόρεσα φυσικά να έχω 2 εξάμηνα σε μεγάλες επιχειρήσεις και να κερδίσω μια θέση αργότερα σε εταιρεία. Αυτό ο μέσος όρος Έλληνας υποψήφιος δεν το έχει, οπότε θα πρέπει να ποντάρει αλλού. Θα πρέπει να ποντάρει σε αυτά που όντως ξέρει. Η διαφορά είναι ότι ο ανταγωνιστής... Ναι. Σωστά. Φανταστείτε ότι ο ανταγωνιστής για μια θέση στο εξωτερικό ίσως να είναι ένας Γερμανός απόφοιτος ή ένας Τούρκος ή Ιταλός. Ο Γερμανός, τυχαίος ή όχι, είχε την ευκαιρία να κάνει μια πρακτική στην BMW. Οπότε δεν μπορεί να ανταγωνιστεί κάποιος την εμπειρία που έχει κάνει εκεί, αλλά θα πρέπει να βάλει μέσα στο βιογραφικό του τις γνώσεις τις δικές του. Και πολλές φορές αυτό σαν μια ενημέρωση, Έλληνες που βρίσκονται σε διαδικασίες επιλογές κερδίζουν πάρα πολλές φορές τις εντυπώσεις σε σχέση με άλλους Ευρωπαίους, τους οποίους ανταγωνίζονται, οι οποίοι προφανώς είναι Ιταλοί, Ισπανοί και Πορτογάλοι, όλες οι χώρες που έχουν φυσικά πρόβλημα με την κρίση τώρα και ψάχνουν εταιρείες εργασίας στο εξωτερικό. Πολλές φορές, εφόσον βρισκόμαστε στην τελική επιλογή, προτιμούνται οι Έλληνες γιατί έχουν κάποιες δεξιότητες οι οποίες οι άλλοι υποψήφοι ίσως να μην τις έχουν τόσο δυναμικά, όπως ευελιξία. Αυτό μου το λένε κάθε πελάτης, όπως η Mercedes-Benz μου το είχε πει πριν λίγο καιρό, ότι ναι, όντως, οι Έλληνες που έχω υποψήφοι, εφόσον τους ενημερώσω ότι σε 2 εβδομάδες θα πας για 8 μήνες στο νέο μας εργοστάσιο παραγωγής στο Πεκίνο, δεν έχει κανένα πρόβλημα να πάει, ίσα-ίσα χαίρεται για αυτό το πράγμα, ενώ ο Γερμανός υποψήφιος ήδη βαριέται κιόλας και δεν είναι καθόλου ευέλικτος να αφήσει την πατρίδα του για να πάει κάπου. Ενώ ο Έλληνας έχει όρεξη να μάθει και κάτι περισσότερο. Αυτό σαν ένα παράδειγμα ότι πολλές φορές προτιμούνται Έλληνες σε σχέση και φυσικά ακόμα με Ανατολικούς Ευρωπαίους.
Ναι. Να προχωρήσουμε λίγο. Θα πρέπει να ξεκαθαρίσω φυσικά ποιες είναι οι χώρες και ποιες είναι οι πόλεις ή οι χώρες γενικά που θέλω να δουλέψω. Γενικά θεωρώ ότι είμαστε σε μία φάση τώρα, σε μια κατάσταση, στην οποία για εμάς, και συμπεριλαμβάνω όλους σαν νέους ανθρώπους, δεν θα πρέπει να έχει διαφορά αν η επόμενη δουλειά μου είναι στο Άμστερνταμ ή είναι στην Αθήνα ή είναι στη Νέα Υόρκη ή στο Λονδίνο. Πλέον έχουμε ξεφύγει νομίζω από αυτά τα όρια και σαν απόφοιτος πρέπει να είμαι ανοιχτός και για πολλές μετακινήσεις. Λοιπόν... Πάμε λίγο τώρα σε αυτή την ερώτηση που σας έχω κάνει εδώ. Ένα πράγμα που είναι πολύ σημαντικό για εργοδότες και πολύ σημαντικό για τη δικιά σας γενικά, ενδιαφέρονται για την γενική μόρφωση των υποψηφιών. Θα πρέπει δηλαδή να γνωρίζετε 5 πράγματα και εκτός της ειδικότητάς σας, όχι μόνο ποια πρωτεύουσα είναι σε ποια χώρα, αλλά θα πρέπει να μπορείτε λογικά όλοι σας εδώ μέσα, σαν Ευρωπαίοι πολίτες, άνετα να απαντήσετε στην ερώτηση σε ποιες χώρες της Ευρώπης μπορώ να βρω γερμανόφωνες θέσεις εργασίας. Ποιες είναι οι χώρες στην Ευρώπη που είναι γερμανόφωνες? Είναι 5. Μπορεί κάποιες χώρες να μην είναι 100% γερμανόφωνες, αλλά είναι 5 χώρες γερμανόφωνες. Γνωρίζει κάποιος, ναι? Δεν ήταν όλα σωστά, αλλά αρκετά από αυτά. Παρακαλώ. Το Λίχτενστάιν είναι μία χώρα από αυτές, σωστά, που είναι γερμανόφωνη. Επίσης είναι η Ελβετία, η Αυστρία, η Γερμανία και ένα μεγάλο μέρος του Λουξεμβούργο, σαν παράδειγμα. Αυτό θα έπρεπε λογικά να το γνωρίζει ο 90% από εμάς, όπως και πολλές άλλες ερωτήσεις που μπορεί να γίνουν μέσα σε μία συνέντευξη, μέσα σε μία ομιλία με έναν πελάτη. Γενικά πρέπει να ασχοληθούμε και λίγο με το τι γίνεται τριγύρω μας. Να κάνω μία άλλη ερώτηση επάνω σε αυτό που γίνεται πολλές φορές. Γνωρίζει κάποιος από εσάς το όνομα του νέου διευθύνων σύμβουλου? Ορίστε, ακόμα δεν είπα την εταιρεία. Περιμένετε να κάνουν ερώτηση και μετά απαντήστε. Παναγία. Ξεχωρίσατε από την μάζα. Λοιπόν, ποιος είναι ο νέος διευθύνων σύμβουλος μετά που πέθανε ο Steve Jobs στην Apple? Όχι εσείς. Γνωρίζει κάποιος άλλος? Θα ήταν κάτι που λογικά όλοι μας θα πρέπει να το ξέραμε. Παρακαλώ. Σωστά. Το ξέρατε? Ήσασταν σε άλλο σεμινάριο δικό μου? Okay. Κάτι τέτοιες ερωτήσεις, ή θα πρέπει, επειδή βρισκόμαστε σαν νέοι απόφοιτοι στην θέση ότι θα συζητάμε με πολλές επιχειρήσεις, θα συναντάμε στελέχη άλλων χωρών, θα πρέπει άνετα να γνωρίζουμε σε ποια χώρα αυτή τη στιγμή γίνεται, τέλος πάντων, εγχώριος πόλεμος και ποια είναι η πρωτεύουσα αυτής της χώρας. Γνωρίζετε, μήπως? Ποια χώρα βρίσκεται τώρα στο επίκεντρο των ειδήσεων για πόλεμο που γίνεται? Γνωρίζει κάποιος? Η Συρία. Ποια είναι η πρωτεύουσα της Συρίας, γνωρίζετε? Ωραία. Είναι κάποια απλά πράγματα τα οποία πρέπει να γνωρίζουμε. Θα μπορούσαμε να πούμε και πολλά άλλα τώρα. Π.χ. ένα παράδειγμα για γενικές γνώσεις που είναι σημαντικές. Ήμασταν σε ένα κέντρο αξιολόγησης, το οποίο απευθυνόταν σε International Management Trainees, σε μια εταιρεία αυτοκινητοβιομηχανίας, η οποία είχε πάρα πολύ σχέσεις με την Νότιο Αμερική. Και η ερώτηση που έγινε εκεί στους υποψηφίους είναι: γνωρίζετε τουλάχιστον 3 χώρες στη Νότιο Αμερική, εκτός Αργεντινής και Βραζιλίας, και τις πρωτεύουσες τους? Εκτός Αργεντινής και Βραζιλίας, γνωρίζετε 3 χώρες? Εσείς θέλετε να πείτε? Κολομβία, ποια είναι η πρωτεύουσα? Παρακάτω. Σωστά. Ωραία, ωραία.
Πολύ καλά ενημερωμένοι. Ναι, αυτό. Αλλά αυτές είναι ερωτήσεις που γίνονται για να δούμε και λίγο ότι, okay, not only focused on one specific part, but μπορεί να λάβει μέρος και μπορεί προπάντως η εταιρεία αυτόν τον άνθρωπο να τον στείλει σε διαφορετικά μέρη, να λάβει μέρος σε meetings και να δώσει μια καλή εικόνα της εταιρείας. Ωραία. Which industries are interesting for me as a marketing graduate? Εδώ πλέον δεν ψάχνω απλά τις αγγελίες και κοιτάω ότι θα στείλω ένα βιογραφικό σε αυτές τις αγγελίες. Εγώ επιλέγω εταιρείες, διαλέγω εταιρείες όπως, εφόσον είμαι ο marketing απόφοιτος, θέλω να εργαστώ είτε στο sports clothing, είτε στο food and beverage, είτε στο tourism. Πάμε παρακάτω. Ποιες εταιρείες από το κομμάτι sports clothing είναι ενδιαφέρον? Για μένα η Adidas, η Nike και η Puma. Από το κομμάτι food and beverage με ενδιαφέρει η Boutaris, Red Bull και Ferrero, όπως και tourism, Porto Caras, Sixt, Greg Hotel και Holiday Inn. Έπειτα μπορώ να κάνω μια αναζήτηση στο LinkedIn ποια είναι τα στελέχη επιλογής προσωπικού, ποιοι είναι οι HR manager αυτών των εταιριών, ποιοι είναι αυτοί που παίρνουν τις αποφάσεις, ώστε να μπορώ να κάνω μια επαφή μαζί τους. Συνεχίζουμε λίγο, γιατί τρέχουμε, πρέπει να τρέξουμε λίγο, περνάει η ώρα. Συνεχίζουμε με ένα ακόμα βιντεάκι. Το ένα. Το είδαμε. You know, the social networks online are a great opportunity for candidates to network and look for job opportunities. They need to make sure that they keep their profile updated. They can let people know that they're looking for work, and it's a great opportunity for them to highlight their skills, their accomplishments, have their resume, and they should also really look to get recommendations from previous employers or coworkers. There's a lot of opportunities to network with recruiters on the professional sites, and there's also opportunities to look for jobs on Facebook or LinkedIn or some other professional sites that are out there. Πάμε στο πιο δυνατό εργαλείο το οποίο το LinkedIn παρέχει για εμάς και θα σας δώσουμε αρκετά παραδείγματα γι' αυτό τώρα. Θα τα δούμε αυτά αμέσως μετά την δεύτερη άσκηση που θα κάνουμε. Θα θέλαμε τώρα 3 άλλους ενδιαφερόμενους που θέλουν να λάβουν μέρος στην δεύτερη άσκηση που θα κάνουμε. Υπάρχουν κάποιοι που θέλουν να λάβουν μέρος. Ναι. 3 άλλοι ίσως άμα δούμε. Ναι. 3 έχουμε. Εδώ θα θέλαμε να έρθετε επάνω, στη σκηνή. Μήπως μπορούμε να έχουμε από κάποιον 3 χαρτιά και 3 στυλούς. Έχουμε εμείς. Αν μπορείτε να δανειστείτε από κάπου στυλούς, να γράψουμε, έχουμε κάτι εδώ. Όχι. Καθίστε. Για ένα μικρό φωτό. Εφόσον ασχολούμαστε σήμερα με τα social media, θα κάνουμε τώρα μία άσκηση την οποία επίσης χρησιμοποίησε η εταιρεία Facebook για την επιλογή στελεχών τους. Είναι μια πάρα πολύ ενδιαφέρον άσκηση, η οποία ξεχωρίζει γιατί δείχνει λίγο την δύναμη των social media στην σήμερον ημέρα και πώς μπορούμε να εκμεταλλευτούμε εμείς αυτήν. Μόλις ανακοινώσω τώρα το σενάριο για το οποίο εσείς θα λάβετε εδώ μέρος, έχετε περίπου 5 λεπτά να προετοιμάσετε και να γράψετε τις σκέψεις σας επάνω σε αυτό.
ο καθένας μπορεί να λάβει μέρος και σε αυτό, να κάνει κάποιες σκέψεις, να κάνει κάποιες σημειώσεις, πώς θα έλυνε αυτός αυτή την άσκηση. Λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ στην οθόνη, λάβατε μία καινούρια θέση εργασίας, η οποία είναι Country Manager Greece της εταιρείας Facebook. Θα είσαστε υπεύθυνοι για το implementation από μία καινούρια στρατηγική της Facebook στην Ελλάδα. Έχετε 5 λεπτά να προετοιμάσετε μία πάρα πολύ σύντομη παρουσίαση, την οποία θα μας κάνετε σε 1 λεπτό maximum ύστερα ο καθένας, στο κοινό. Το κοινό είναι 150 φοιτητές, οι οποίοι βρίσκονται εδώ στο Αριστοτέλειο σήμερα και στους οποίους θα πρέπει να εξηγήσετε το συγκεκριμένο προβληματισμό που έχει. Αλλάζει στρατηγική η Facebook και πλέον κοστίζει 1 ευρώ το μήνα για καθέναν που θα χρησιμοποιήσει το Facebook. Αυτό δεν ισχύει, είναι απλά το σενάριο. Μην πετάξετε. Σκεφτείτε πόσο σημαντικό πλέον, και λίγοι το παραδέχονται, πόσο σημαντικό πλέον είναι το Facebook για τον καθέναν ή για τους περισσότερους που βρίσκονται εδώ στο μέρος, πόσο σημαντικό είναι για να κρατάμε επαφή με οικογένεια, με φίλους που είναι σκορπισμένοι πλέον παντού στον κόσμο. Η δικιά σας δουλειά είναι σαν country manager να πουλήσετε στον ελληνικό λαό ότι πλέον αλλάζουν τα δεδομένα και το Facebook κοστίζει 1 ευρώ το μήνα. Οπότε, μέσω αυτής της άσκησης μπορούμε να δούμε λίγο το ταλέντο σας, να αναπτύσσετε έναν τέτοιο προβληματισμό σε λίγα λεπτά και να δώσετε μια εξήγηση στο κοινό που δεν είναι πολύ ευχαριστημένο με αυτό που θα πείτε. Ξεκινάμε από τώρα. Θέλω να δώσω ένα άλλο παράδειγμα, εφόσον κάνουν την άσκηση τώρα. Ένα παράδειγμα που το είχα δώσει και σε ένα άλλο presentation που κάναμε, αλλά είναι σημαντικό να το ξαναλέμε. Οι ευκαιρίες και το ρίσκο που υπάρχει μέσω του Facebook σήμερα. Ένα παράδειγμα που έγινε πριν κάνα εξάμηνο περίπου. Είχαμε έναν υποψήφιο Έλληνα, μηχανολόγο μηχανικό, ο οποίος με το σπαθί του κέρδισε μία θέση σε μια γερμανική επιχείρηση και μπόρεσε να πάρει τη θέση μέσα από άλλους 100 υποψηφίους με διάφορα τεστ, με διάφορες συνεντεύξεις. 5 συνεντεύξεις πέρασε και ήταν υποψήφιος τον οποίο εγώ είχα προτείνει. Οπότε μετά τις 5 συνεντεύξεις και τα πετυχημένα τεστ, η εταιρεία μου ζήτησε να κάνουμε ένα τελευταίο research για τον υποψήφιο. Ένα research για το πώς είναι οι δραστηριότητες του στα social networks. Και όχι μόνο φυσικά στο LinkedIn, αλλά τσεκάρουμε πλέον και το Facebook. Και πράγματα τα οποία έχετε γράψει στο Facebook, πράγματα, comments που έχετε κάνει, σε groups που έχετε συμμετάσχει, φωτογραφίες που έχουν ανεβάσει για εσάς ή εσείς μόνοι σας, αυτά όλα είναι δυστυχώς πάρα πολύ εύκολα να βρεθούν ακόμα και χρόνια αργότερα. Οπότε είναι πολύ σημαντικό, εφόσον είσαστε σε φάση έβρισης εργασίας και έχετε φτιάξει ένα top profile στο LinkedIn, φυσικά μπαίνοντας στο προφίλ σας, να μην βλέπουμε τη φωτογραφία χορεύοντας στο τραπέζι της Μυκόνου το καλοκαίρι. Είναι πολύ σημαντικό να έχουμε μια καθαρή ταυτότητα online. Αυτός ο υποψήφιος, όσο και καλός να ήταν, όσο και καλός να ξεχώρισε, είχε ένα άλλο προβληματάκι, το οποίο φυσικά δεν μπορούσε να το ξέρει εξ αρχής. Ο υποψήφιος ήταν μέλος σε πάρα πολλά groups στο Facebook, τα οποία είχαν κατά κάποιο τρόπο ρατσιστικό χαρακτήρα. Μπορεί και μόνο για πλάκα να έγινε μέλος σε διαφορετικά group, όπως το κάνουν πάρα πολλοί, επειδή τον αρέσει εκείνη τη στιγμή, αλλά αυτά παραμένουν στο site του και είναι πολύ εύκολο να τα βρει κάποιος, αν ψάξει λίγο. Συγκεκριμένα, και χωρίς να έχω κάποιο πολιτικό κόμμα το οποίο υποστηρίζω, είχε πάρα πολλές συμμετοχές σε διάφορα δεξιό-ακραία κόμματα και αυτά φαινόντουσαν πολύ εύκολα στην πρώτη σελίδα Google μόλις τον αναζητήσεις. Επίσης, ήταν μέλος σε τουλάχιστον 10 group τα οποία είχαν αντιτουρκικό χαρακτήρα.
Το πρόβλημα σε όλη την υπόθεση ήταν ότι επειδή πλέον δουλεύουμε globalized, ο πιθανός προϊστάμενος στη Γερμανία στην επιχείρηση θα ήταν Τούρκος. Φυσικά. Υπάρχει μια συμπάθεια, εννοείται, αλλά το πρόβλημα είναι ότι υπήρχε ένα δίλημμα κατά πόσο μακροχρόνια αυτός ο υποψήφιος θα αντέξει να δουλεύει με έναν προϊστάμενο ο οποίος είναι Τούρκος και προφανώς είχε προβλήματα με αυτό το θέμα, γιατί διάφορα comments τα οποία μπόρεσα να διαβάσω με μια απλή αναζήτηση, χωρίς να χρησιμοποιήσω άλλα εργαλεία, φάνηκε ότι σε καμία περίπτωση δεν θα μπορούσαμε να τελειώσουμε αυτή τη δουλειά. Οπότε, αν και ήταν ο πιο κατάλληλος υποψήφιος από τεχνικούς χαρακτήρες, πέρασε όλα τα τεστ, πέρασε τις συνεντεύξεις, μιλούσε γερμανικά άπτεστα, τελικά δεν πήρε την θέση για αυτόν τον λόγο. Οπότε βλέπουμε τις ευκαιρίες όμως και το ρίσκο που προσφέρει το Facebook σήμερα. Αυτό είναι ένα παράδειγμα από πολλά. Παρακαλώ. Κοιτάξτε, σίγουρα για κάποιον hacker θα μπορεί να βρει κάτι τέτοιες. Εμείς μιλάμε τώρα για έναν υπεύθυνο προσωπικού, ο οποίος θα χρησιμοποιήσει 2, 3, 4 λεπτά maximum για να κάνει μια τέτοια έρευνα. Αυτό σημαίνει ότι τουλάχιστον έχετε γκουγκλάρει ποτέ τον εαυτό σας. Τις πρώτες 3 σελίδες τουλάχιστον, κάντε μια έρευνα στο Google, τι θα βγει με το όνομά σας. Αν εκεί μέσα δεν εμφανιστούν ακραίες περιπτώσεις ή φωτογραφίες, είσαστε νομίζω καλά. Δεν θα κάτσω να ψάξω 1 ώρα, αλλά 2-3 λεπτά θα αφιερώσω να κοιτάξω κάποια πράγματα, χωρίς να χρησιμοποιήσω τρελούς μεθόδους. Απλά την απλή αναζήτηση, οπότε εκεί μπορείτε να καλυφθείτε. Και αν βρείτε κάποιες φωτογραφίες δικές σας, στις οποίες δεν συμφωνείτε, μπορείτε με κάποια email στο technical support να τις βγάλουν άμεσα. Παρακαλώ. Ναι. Ότι κάποιος υποψήφιος θα φτιάξει ένα ψεύτικο προφίλ, βάζοντας διάφορες φωτογραφίες μυθών, δουλεύει κτλ. Και αυτό που θα πάρει τη θέση. Έχουμε παρατηρηθεί τέτοια παραδείγματα και μάλιστα και στο. Σίγουρα δεν το αποκλείω αυτό. Σίγουρα δεν το αποκλείω. Σε αυτή την περίπτωση πρέπει να το ψάξετε. Αν όντως ήταν αυτός υπεύθυνος για το προφίλ, ή το έχει φτιάξει ο άνθρωπος έχει τζάμπα τη θέση από ανταγωνιστή. Σωστά. Πάρα πολλά λοιπόν περιστατικά υπάρχει. Σωστά. Συμφωνώ. Ναι. Απλά ίσως, ανεξάρτητα αν είναι αυτό fair ή όχι, ίσως ούτε καν θα φτάσουμε στο σημείο να το ελέγξουμε αυτό, αν με την πρώτη έρευνα δούμε διάφορα πράγματα. Μια ερώτηση ακόμα? Όχι. Περάσαν τα 5 λεπτά. Ένας το οποίος δεν έχει Facebook, Twitter, είναι σε πολύ μειονεκτική θέση σήμερα ή... Υπάρχουν 2 περιπτώσεις εδώ τώρα. Είναι πάντα ένας τρόπος πώς το πουλάω εγώ. Από τη μία, ίσως μια εταιρεία υποθέσει Παναγία μου αυτός ο άνθρωπος, ναι, χρόνια πίσω. Από την άλλη, αν εγώ σε μια πιθανή ερώτηση επάνω σε αυτό το θέμα, σε μια συνέντευξη, που εγώ την κάνω πολλές φορές, μου εξηγήσει ότι για τους συγκεκριμένους λόγους δεν είναι μέλος στο Facebook, είναι ιδεαλιστής, έχει συγκεκριμένες αρχές, έχει συγκεκριμένες σκέψεις, ίσως να είχε παλιά ένα και να το έβγαλε, τότε είναι κάτι ενδιαφέρον. Αλλά θα έλεγα ότι είναι 70% επικίνδυνο, 30%, δηλαδή θα έπρεπε τουλάχιστον ένα LinkedIn profile να υπάρχει, θεωρώ, για κάποιον, ναι. Αλλά είναι πάντα ένα θέμα πώς το πουλήσω. Ναι. Αφού είδατε τα νούμερα προηγουμένως ότι μέχρι 1 δισεκατομμύριο. Ναι. Λοιπόν, θα ξεκινήσετε εσείς. Λίγο στο μικρόφωνο μέσα. Θα ήθελα να σας παρουσιάσω τους λόγους για τους οποίους θα μπορούσε ίσως να είναι μια καλύτερη λύση για το μέλλον η χρήση του Facebook με μια μικρή συνδρομή, συγκεκριμένα του 1 ευρώ κάθε μήνα. Ίσως θα έχετε παρατηρήσει τόσα χρόνια που έχετε ένα Facebook προφίλ, πως είναι φορές που βλέπουμε χρήστες να καταχρώνται την ελευθερία που μας δίνει το Facebook, που πλέον κυβερνά σχεδόν όλο το διαδίκτυο. Το χρησιμοποιούν δίνοντας μια άλλη ποιότητα, ίσως από αυτή που θα έπρεπε να είχε. Το Facebook έχει δημιουργηθεί για όλους εμάς που επιθυμούμε μια αυθεντική επικοινωνία.
επιθυμούμε να εκμηδενίζεται η απόσταση και όλο αυτό να γίνεται με ένα ρεαλιστικό τρόπο. Δηλαδή να μην υπάρχουν... Ευχαριστώ πολύ. Η επόμενη. Λοιπόν, γιατί να πληρώσω για κάτι που μέχρι τώρα είχα τζάμπα? Ακόμη και στην Ελλάδα της κρίσης, νομίζω ότι το 1 ευρώ το μήνα ισοδυναμεί ούτε καν με έναν καφέ, το οποίο πολλοί φοιτητές δεν το έχουν στερηθεί, τουλάχιστον μέχρι στιγμής. Άρα, αν το σκεφτούμε με τη ισοδυναμή, μάλλον δεν είναι και τόσο μεγάλο ποσό. Τι αγοράζεις δίνοντας 1 ευρώ στο Facebook? Σίγουρα πολύ περισσότερα από 2 μπουκαλάκια νερό και έναν καφέ. Ψυχαγωγία, δικτύωση, επαγγελματική δικτύωση, επικοινωνία. Και το κυριότερο απ' όλα, το τζάμπα πολλές φορές δεν το εκτιμούμε, ειδικά στην Ελλάδα, άρα ίσως αυτό να είναι και ένας τρόπος για να χρησιμοποιήσουμε το Facebook πιο αποτελεσματικά. Λοιπόν, όλοι μας γνωρίζουμε το Facebook. Το Facebook από σήμερα θα κοστίζει 1 ευρώ, γυρνάει ριζικά τη σελίδα. Τίποτα όμως δεν είναι πιο σημαντικό από το να κρατάς την προσωπική επαφή με τους φίλους σου, την οικογένειά σου, με τον κόσμο ολόκληρο. Ή την αναζήτηση νέων εμπειριών σε κάθε τομέα με σκοπό την ατομική μας εξέλιξη. Κάποιες καταστάσεις μπορούν να τιμολογηθούν, μπορούν να αποκτήσουν κάποια χρηματική αξία. Κάποια στιγμή όμως, τίποτα δεν συγκρίνεται με... Συγγνώμη, κουράσατε αρκετά. Φτάνει. Να πω κάτι τελευταίο, να κλείσω. Ναι. Όμως τίποτα δεν συγκρίνεται με τη διατήρηση των ανθρώπινων σχέσεων, με τη χαρά που παίρνουμε όταν βλέπουμε κάποια οικεία πρόσωπα, με τις ανθρώπινες στιγμές. Πολύ σύντομα, από ποια background ερχόσαστε εσείς, ο κύριος? Ορίστε. Ποια κατεύθυνση σπουδάζετε? Τις σχέσεις. Okay. Τι σπουδάζω, ναι. Οικονομικά. Okay. Η κυρία? Από αυτούς ελληνικής φιλολογίας. Από αυτή τη δημοσιογραφίας. Okay. Ευχαριστώ πολύ. Επίσης, να πω ότι το δεύτερο exercise ήταν πιο δύσκολο. Μας παγιδεύσατε. Η δεξιότητα να μπορούμε να παρουσιάζουμε κάτι όπως αυτό είναι κάτι που θα συναντήσουμε σε κάθε έβρεση εργασίας. Πάμε τώρα να δούμε σιγά σιγά κλείνοντας κιόλας, πάμε να δούμε το πιο δυνατό εργαλείο που έχει το LinkedIn για εμάς, σαν υποψήφιους, σαν professionals, για να χρησιμοποιούμε. Και δεν είναι άλλο από τις προσωπικές συστάσεις που μπορούν να γίνουν μέσω του LinkedIn. Πλέον, σαν επιχειρηματίας επιλογής προσωπικού, λαμβάνω κάθε εβδομάδα περίπου 1 με 2 μηνύματα από εταιρείες οι οποίες διαβάζουν τις συστάσεις που έχουν γράψει για εμένα, σαν παράδειγμα, άλλοι υποψήφοι, άλλοι συνεργάτες. Αυτό σημαίνει ότι οι πολύ προσωπικές συστάσεις που γράφουμε και μπορούμε να γράψουμε μέσω του LinkedIn για κάθε υποψήφιο ή για κάθε μέλος είναι ένα πολύ δυνατό εργαλείο και θα το δούμε αυτό ακριβώς τώρα. Πώς να κάνεις λίγο zoom? Αν δεν γίνεται, ας πούμε. Λοιπόν, εδώ έχουμε το παράδειγμα τώρα για μία σύσταση η οποία γράφτηκε για την συνάδελφό μου την Ελένη από έναν υποψήφιο, τον Δημοσθένη, ένας ηλεκτρολόγος μηχανικός, απόφοιτος, χωρίς καθόλου εμπειρία, ο οποίος πριν 1,5 μήνα ξεκίνησε σε μία θέση στην Κολονία. Διαβάζοντας τη σύσταση εδώ, Finding a recruitment nowadays is far from easy. Finding a person willing to work with a graduate without experience. Eleni is different. She believed in me as a person and as a young engineer and supported me together with her team to find, within 1 month after a first contact, the entry-level renewable energy job in Germany. Her support was not only limited in finding the job, but also in giving me all the important information to prepare the interview. This was the key factor for getting the job. I would recommend her knowledge and recruitment expertise to any engineer looking for a job, as well as to any company looking for the right person. Τι θέλω να δείξουμε με αυτό εδώ το συγκεκριμένο, την συγκεκριμένη σύσταση. Αυτή η σύσταση γράφτηκε για την Ελένη και συγκεκριμένα για την Ελένη. Δεν είναι κάτι που θα μπορεί να γίνει copy-paste και να το βάλουμε στο δικό σας το προφίλ. Γιατί απλά δεν ταιριάζει.
Υπάρχουν πάρα πολλές συστάσεις στο LinkedIn, οι οποίες θα δείτε, τις οποίες κάποιοι απλά κάνανε copy-paste και τις βάλανε σε 10 διαφορετικά profile. Αυτό είναι το πιο αρνητικό που μπορείτε να κάνετε. Γράφοντας συστάσεις και δημοσιεύοντας συστάσεις, υπάρχουν δύο τρόποι με τους οποίους μπορούμε να πείσουμε έναν εργοδότη ότι είμαστε καλοί. Τώρα, η Ελένη φαίνεται εδώ ότι έχει κάνει μια πάρα πολύ καλή δουλειά και υπάρχει μια γενική ευχαρίστηση από έναν υποψήφιο. Νομίζω και ότι ο καθένας μας νιώθει ότι δεν είναι fake κάτι τέτοιο, το οποίο γίνεται πολλές φορές και στο LinkedIn. Απλά είναι κάτι που μέσα από την καρδιά του ένα παλικάρι το έγραψε. Τώρα, στο LinkedIn υπάρχει ο τρόπος φυσικά να λαμβάνουμε συστάσεις, όμως ο πιο σημαντικός για μένα σαν recruiter, γι' αυτό που το τσεκάρω κάθε φορά είναι εσείς οι ίδιοι τι συστάσεις γράφετε για άλλους ανθρώπους. Ποιος είναι ο τρόπος που μπορείτε εσείς να κρίνετε ή να συγχαρείτε ή με οποιονδήποτε τρόπο να γράψετε κάτι για έναν άλλον συνεργάτη. Οπότε δεν κοιτάμε μόνο να γεμίσουμε το προφίλ μας με συστάσεις. Άντε βάλε 10 συστάσεις, θα ρωτήσω τα 10 φιλαράκια, θα γράψουν 10 καλά λόγια για μένα και είμαστε ok. Πρέπει να επιλέξω και εφόσον είσαστε φοιτητές, έχετε ακόμα την ευκαιρία, έχετε τους καθηγητές κοντά σας, γιατί ο καθηγητής στον οποίο γράφετε τη διπλωματική σας να μην σας δώσει μία σύσταση μέσω LinkedIn, η οποία θα παραμείνει εκεί για πάντα και θα μπορείτε να χρησιμοποιείτε. Γιατί ο προϊστάμενος από το ξενοδοχείο, το Πορτοκάρας που δουλεύω κάθε καλοκαίρι, να μην γράψει μία σύσταση που σίγουρα και αυτός είναι μέσα στο LinkedIn. Αυτά, οι συστάσεις είναι κάποια πράγματα που μένουν για πάντα και θα σας ακολουθήσουν σε όλη την καριέρα σας και όχι μόνο για την πρώτη έβρεση εργασίας, αλλά και για την δεύτερη και για την τρίτη θέση που θα λάβετε κάποια στιγμή σαν senior. Και πρέπει να δείχνετε μία κόκκινη γραμμή που λέμε. Okay. Παρακαλώ. Ναι. Γιατί τα περισσότερα πανεπιστήμια, και πιο συγκεκριμένα θα αναφερθώ και την Αμερική, ζητάνε κλειστές συστατικές και μάλιστα όταν κάνεις έτσι, σου δίνουν μια επιλογή του να, αν θες να έχεις πρόσταση μετέπειτα στις συστατικές, και αυτό το πράγμα πάει πολύ άσχημα. Πίσω ότι εγώ θέλω να δω τις συστατικές που δώσανε, πάει πολύ άσχημα. Δεν το γνωρίζω. Εφόσον θέλουμε να έχουμε κάποιες συστάσεις στο LinkedIn profile μας, υπάρχουν διαφορετικοί τρόποι. Έχουμε το network μας, έχουμε τις επαφές μας, μπορούμε να ρωτήσουμε και να μας στείλουν και ο professor και ο προϊστάμενος και ο συμφοιτητής. Θα πρέπει να έχουμε ένα καλό mix συστάσεων, ώστε ένας πιθανός εργοδότης να μπορεί να έχει μια καλή εικόνα για εμένα και σαν άνθρωπο και σαν επιχειρηματία και σαν συνεργάτη και σαν προϊστάμενο και σαν υφιστάμενο. Πάμε παρακάτω. Πρέπει να έχουμε μια γενική στρατηγική ό,τι αφορά τις συστάσεις μας. Υπάρχουν φυσικά ο τρόπος πώς γράφουμε συστάσεις, είναι πολύ απλός στο LinkedIn. Το θετικό είναι ότι εφόσον γράψει κάποιος μια σύσταση για εσάς, εσείς πρώτα πρέπει να την αποδεχθείτε για να εμφανιστεί στο LinkedIn profile σας. Οπότε εδώ υπάρχει ακόμα ένα εργαλείο το οποίο μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Συνεχίζουμε λίγο, περνάει η ώρα. Να δούμε λίγο ένα πολύ short βιντεάκι για το recommendations. Hey everybody, Jonathan with CPACareerCoach.com, and I've got a LinkedIn tip I want to talk to you about. Most of you, if you've been on LinkedIn, you understand all about recommendations, but most people don't tap into it or they don't know how. And recommendations is extremely important to building social proof on your LinkedIn profile. It makes you look like an industry insider. In fact, it kind of proves that you are an industry insider. And people who are at that level of being an industry insider have a lot better making transitions in their career. So you see, if I just scroll down a bit to my recommendations, here I have all these recommendations of people who are saying nice things about me as a professional and as my work. And so the more that you can try and get these on your profile,
the better that's going to look when recruiters or hiring managers show up on your LinkedIn profile. It's going to really make them think and question that maybe they need to reach out to you and get to know you, because obviously you seem like somebody who's in the know. Let me show you the best way to get recommendations. It's not to ask for it like most people do. So we're going to go to recommendations. And what most people do is they go to this ask to be endorsed. That's the wrong way to do it. It's kind of forward. Unless you really have a tight relationship with somebody, it's just not the way that you need to go about it. Instead, you need to scroll down right here. Instead of actually this make a recommendation, I like to come over to the sent recommendations actually and go down right here, and you can select from your connections list. So what this is going to do, it's going to pull up a list of all the connections that I have, and the way that you get recommendations is to give them first. So what I would do, and you don't have to make it long and drawn out, you could just say a sentence or two, but what I would do, and what I've done in the past, is kind of scroll through my list. This is in the A category. And those people that I'm familiar with, they're at least an acquaintance, or I've worked with them, or I've worked with them quite a bit. Just simply leave a quick recommendation, something that's only a sentence or two long, tell them about something that you enjoyed about working with them. And then what that does, it actually emails that person and tells them you've been given a recommendation, which people love to read what other people have to say about them. And then it gives them an option before they approve it onto their profile. It gives them an option to say, would you like to give a recommendation back? And what you'll find is that I'd say the good majority, if not almost everyone I've ever done, actually comes back and does that. So that's just something for you to think about. Hope that helps. Hey. Εφόσον αργήσαμε ήδη λίγο, έχει περάσει και 8 η ώρα που είχαμε συμφωνήσει ότι θα τελειώσει. Θα ήθελα να κόψω εδώ τώρα την εκδήλωση και να σας αφήσω λίγο χώρο αν υπάρχουν ερωτήσεις, παρά να σας παραπληροφορήσω. Αν υπάρχουν ερωτήσεις γενικά για το θέμα LinkedIn, να τις συζητήσουμε. Δεν γίνεται. Εκεί υπάρχει λύση στο να ανεβάσω σε μορφή PDF. Δεν κοστίζει για τίποτα. Μπορείτε να ανεβάσετε μέχρι και 10 documents. Σαν reference letter μπορείτε να το ανεβάσετε. Σαν λύση αυτό. Παρακαλώ. Όταν κάποιος είναι για μεγάλο χρονικό διάστημα στην ίδια εταιρεία, αλλά έχει εξέλιξη στην εταιρεία, αυτό στο προφίλ το γράφει σαν τρεις διαφορετικές δουλειές, ή είναι μία δουλειά και απλά μέσα στο κείμενο λέει. Εγώ θα ξεκινούσα με το να αναφέρω όλο το χρονικό διάστημα που είμαι στην εταιρεία και μετά αναφέροντας πρώτα την πιο πρόσφατη θέση και έπειτα να καταλάβει κάποιος ότι έγιναν και τα βήματα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, να μην είναι σε ένα κομμάτι γραμμένο, αλλά σε 3, αλλά να φαίνεται από την αρχή ότι από το 2000 μέχρι τώρα ήσασταν στην Κοσμοτέ, απλά είχατε 3 θέσεις στις οποίες κάνατε. Ναι. Ξεκάθαρα, ναι. Παρακαλώ. Ανάλογα σε ποια κατάσταση βρισκόσαστε, σε φάση αναζήτησης εργασίας, προφανώς θα έβαζα μόνο την πιο σημαντική για μένα, αν μπορώ να το... Είναι δύσκολο τώρα αυτό να το... Κοιτάξτε, πρέπει να βάλετε τότε αυτό που αναζητείτε. Γιατί με αυτά τα keywords πρέπει να σας βρω εγώ. Οπότε δεν με ενδιαφέρει αυτό που δεν θέλετε να κάνετε. Εφόσον δεν υπάρχει διαφοροποίηση στο χρονικό διάστημα και μόνο τονίσετε κάποια πράγματα, είναι πάρα πολύ professional αυτό κιόλας. Δηλαδή με το να εξηγήσετε ότι για θέσεις που είναι more technical oriented έχετε αυτό και more business αυτό,
είναι στρατηγικά πάρα πολύ καλή σκέψη. Θα σας επιβραβεύσει γι' αυτό, αντί να σας κριτικάρει. Παρακαλώ. Ναι. Σωστά. Όπως και στο Facebook, όλοι οι φίλοι σας, οι επαφές σας βλέπουν... Ναι. Το ίδιο και στο LinkedIn, όπως και βλέπουν με ποιους είσαστε ξανά σε επαφή, με ποιους νέους σε επαφή. Οπότε, αν δεν έχετε ενημερώσει τον εργοδότη σας και μέσα σε μία μέρα κάνετε επαφή με 10 recruiters, ίσως να έχετε μια συζήτηση μαζί του. Λίγο Ναι. Μπορείτε να το κρύψετε όμως αυτό ακόμα. Υπάρχει ένα link για να κρύψετε, να μην φαίνεται αυτό. Να μην φαίνεται η δραστηριότητά σας. Και να μην μπορεί να δει και άλλος ποιες είναι οι δικές σας επαφές. Υπάρχουν αυτά. Σωστά. Ναι, παρακαλώ. Ωραία. Εγώ τι θα έκανα σε αυτή την Θα σας την πω, ναι. Ωραία. Μιλάμε τώρα για μιλάμε για την περίληψη που λέγαμε, για το summary γενικά, στην αρχή που συζητούσαμε ακριβώς. Εδώ υπάρχει μια τεχνική, η οποία είναι πάρα πολύ απλή και πολύ αποτελεσματική. Εφόσον θέλω να γράψω αυτό το summary, εγώ θα έκανα το εξής. Απευθύνομαι, ας πούμε, σε θέσεις junior marketing, πάλι. Οπότε, σαν γραμματέας. Ωραία, σαν γραμματέας. Μπαίνω μέσα στο ίντερνετ, αναζητώ μια job site, όπως είναι το Skywalker ή κάποια στο εξωτερικό. Παίρνω 5 θέσεις εργασίας, οι οποίες απευθύνονται για γραμματέες. Από τις αναφερόμενες δεξιότητες που χρειάζονται για τη συγκεκριμένη θέση, βγάζω έξω αυτές που με ενδιαφέρουν και αυτές που γνωρίζω εγώ, δηλαδή λέξεις που χρησιμοποιεί και ένας HR, που θα τις ψάξει κιόλας. Οπότε συνδυάζω από 5 αγγελίες που θα βρω τις δεξιότητες που έχω και εγώ, που χρησιμοποιούνται και στην αγορά, για να κάνω ένα summary και να έχει μέσα τις λέξεις κλειδί που όντως θα σας κάνουν να σας βρούνε. Αυτό θα κάνω εγώ. Αυτό κάνουμε κιόλας εμείς σαν επαγγελματίες. Δεν ξέρω αν με βοήθησε. Ναι. Κάποια άλλη ερώτηση? Παρακαλώ. Τίποτα, όχι. Υπάρχει φυσικά στο LinkedIn η ευκαιρία να πληρώσετε κάτι επιπλέον για να είσαστε Gold Member, αλλά για όλα αυτά που συζητήσαμε τώρα είναι δωρεάν. Σαν Gold Member έχετε απλά κάποια επιπλέον πρόσθετα, ότι θα μπορείτε να βλέπετε και ποιος βλέπει τη σελίδα σας και διάφορα άλλα επιπλέον, τα οποία με το Basic δεν τα έχετε. Αλλά για να κάνετε όλα αυτά δεν χρειάζεται. Παρακαλώ. Ναι. Εξαρτάται δυστυχώς αυτό τώρα σαν απάντηση, γιατί εμένα σαν HR manager που με ενδιαφέρει να έχω ένα ευρύ κοινό, γιατί έχοντας εσάς το δίκτυό μου, αν και δεν είστε γιατρός, σαν παράδειγμα, και εγώ αναζητώ γιατρούς, μπορεί να ξέρετε όμως κάποιον. Οπότε, αναζητώντας μια θέση εργασίας και ενημερώνοντας το LinkedIn profile σας, μπορεί αυτός ο άσχετος σχετικά, η άσχετη επαφή, να μην σας βοηθήσει, αλλά να βοηθήσει the second degree που λέγαμε, επαφές αυτού. Οπότε, δεν βλέπω κάτι μειονεκτικό στο να αυξάνω τον αριθμό των επαφών μου και σίγουρα δεν θα μπορώ με όλους να έχω στενές επαφές. Αλλά δεν ξέρεις τι μπορεί να γίνει ακόμα. Μπορεί να αλλάξει η τράπουλα. Κάποια άλλη ερώτηση? Ναι.
Το καλό είναι ότι το LinkedIn εκεί προστατεύει, ναι μεν ανοίγει σαν PDF, αλλά για κάποιους τεχνικούς λόγους, τους οποίους δεν μπορώ να εξηγήσω, δεν μπορεί να κάνει ούτε save as, ούτε τίποτα. Είναι σε μια μορφή την οποία δεν μπορεί να επεξεργαστεί κάποιος. Μόνο να τη φωτογραφίσει ή να... δεν ξέρω τι να κάνει. Ναι. Οκ. Πάμε στο τελευταίο site. Στο τελευταίο. Όχι. Στο τελευταίο folder. Οκ. Τέλος πάντων. Ευχαριστώ πολύ που βρισκόσατε σήμερα εδώ. Τελειώσαμε. Αργήσαμε λιγάκι, αλλά νομίζω ότι είναι σημαντικό και θα τα ξαναπούμε.